Καλημέρα. Καλημέρα. Μου τηλεφωνήσατε? Α, μάλιστα, είστε ο κύριος Φουντούκης. Περάστε, καθίστε. Το βρήκατε εύκολα το γραφείο μου? Όχι, δύσκολα. Όλος αυτός ο όροφος δεν έχει ταμπέλες έξω από τα γραφεία του. Τις έχουμε βγάλει. Γιατί, επιδημία? Όχι, εφορία. Γίνεται ένα παιχνίδι με την εφορία. Η εφορία βγαίνει σαφάρι και οι γαζέλες το βάζουν στα πόδια. Οι γαζέλες ποιες είναι? Εμείς. Βέβαια κάποια θα αρπάξει το λιοντάρι. Η εφορία. Ναι. Θα είναι της μοίρας της. Άλλο να γράφει η ταμπέλα Άκη Σύντονος, παραγωγός τηλεοπτικών εκπομπών. Σύντονος ποιος είναι? Εγώ είμαι. Κι άλλο να μην γράφει τίποτα. Μπαίνει η εφορία, ρωτάει ο Σύντονος, τους λες τέταρτο γραφείο δεξιά όπως βγαίνετε. Πηγαίνουν εκεί και βρίσκουν. Ένα γραφείο κηδείων. Το γραφείο ενός δικηγόρου. Α, δηλαδή καρφώνεται ο ένας τον άλλο. Καθόλου. Γιατί αυτοί δεν ψάχνουν τον δικηγόρο, ψάχνουν εμένα. Και εγώ εντωμεταξύ έχω εξαφανιστεί. Δεν ξανάρχονται? Έρχονται άλλοι. Χιλιάδες. Καινούργιοι υπάλληλοι. Πρέπει να δικαιολογήσουν τη θέση τους. Πολύ ωραία συζήτηση. Ενδιαφέρουσα. Αν τελειώσετε, μπορώ να πηγαίνω? Πού να πηγαίνετε, αφού σας κάλεσα να έρθετε? Να μου μιλήσετε για την εφορία? Επειδή με ρωτήσατε για τις ταμπέλες. Λάθος ερώτηση. Θα σας κάνω μια άλλη. Το τηλέφωνο μου πώς το ξέρετε? Πολύ ωραία ερώτηση, περάστε στην επόμενη. Να σας πω εγώ. Σας το έδωσε η Μαργαρίτα. Έστω. Τι με θέλετε? Κάνω ένα σύριαλ. Εσείς? Με τι πλαφόν? Ορίστε. Εννοώ με τι φόντα, χρήματα. Από ό,τι βλέπω εδώ μέσα υπάρχει πολύ δυστυχία. Κάλυψη για την εφορία. Τι θέλετε, να μπουν εδώ μέσα και να δουν πολυτελή γραφεία και ένα μπάνιο για κουτζί? Καταρχήν δεν είστε γνωστός παραγωγός. Δηλαδή εγώ δεν σας έχω ακούσει ποτέ. Και για να τελειώνουμε, πόσα σας έδωσε η Μαργαρίτα? Εσάς τι σας νοιάζει? Δεν θέλετε να πρωταγωνιστήσετε σε ένα σύριαλ? Εσείς είσαστε βέβαιος ότι θα πάρετε ένα σύριαλ? Ή πάτε και εσείς να πάρετε τα λεφτά της χαζής αυτής κυρίας σαν τους άλλους και να τις πουλήσετε αέρα? Πού είναι τώρα? Με συγχωρείτε, μπήκα σε λάθος γραφείο. Όχι, όχι, στο σωστό μπήκες. Μην κοιτάς, δεν έχει ταμπέλα απ' έξω. Είναι θέμα εφορίας. Ήρθε ευνηδίως. Αν έτσι το συνηθίζω εγώ, κομάντος. Ο κύριος? Μαργαρίτα, δεν αφήνεις αηδίες. Με συγχωρείτε, τώρα είμαι παραγωγός. Συμπαραγωγός. Οι άλλοι παραγωγοί τι έγιναν? Δεν καταλαβαίνω για ποιους λέτε. Λέω αυτούς εκεί τους δύο τους τύπους που είχαν το ραδιοφωνικό σταθμό. Πού θα στον πουλούσαν να τον κάνεις τηλεοπτικό? Α, τους έπιασε η αστυνομία. Α, η αστυνομία. Άλλοι τους κλέψαν, αυτούς πιάσαν. Όχι, αυτοί κλέψαν. Βρήκαν τα κλοπημαία. Αυτοί κλέψαν, ποιους κλέψαν? Αυτούς. Αυτούς και αλλήλους. Δεν καταλαβαίνω. Κλέψαν τους εαυτούς τους. Δεν κατάλαβα πολλά. Αύριο θα πάω στην αστυνομία. Θέλουν κάτι να με ρωτήσουν, επειδή είχα πολλά παρεδώσει με αυτούς. Πάρε, δεν θα έχεις οπωσδήποτε. Δώσε θα έχεις σίγουρα. Απατεώνες. Γιατί με κοιτάτε εμένα, κύριε? Θα συνεργαστείτε με τον κύριο? Ναι, έχει τηλεοπτικό στούντιο. Α, σοβαρά έχετε τηλεοπτικό στούντιο? Ναι, όχι τίποτα σπουδαίο. Μην περιμένετε να δείτε τα στούντιο της Paramount. Α, όχι, δεν μας νοιάζει. Μας κάνουν και τα στούντιο του Μέγκα. Ναι, περίπου. Και πού βρίσκεται αυτό? Στην Κολοκυνθού. Κολοκυνθού? Μπανάλ περιοχή. Τέλος πάντων, θα πάμε να τα δούμε. Σας παρακαλώ, μην μιλάτε στον πληθυντικό. Ένα είναι το στούντιο. Θα το επεκτείνουμε. Χώρο έχει. Πώς, θέλετε να πάμε να το δούμε? Εμένα ρωτάτε? Α, εμένα ρωτάτε βέβαια. Σας παρακαλώ, μπορώ να μείνω λίγο μόνη με τον κύριο Φουντούκη? Ευχαρίστως. Ένα λεπτό να πάρω τα τσιγάρα μου. Αυτόν πάλι πού τον βρήκες? Είναι φίλος μιας ξαδέλφης μου και μου είπε ότι ασχολείται με τηλεοπτικά. Τι έχει κάνει μέχρι τώρα? Προτάσεις σε σταθμούς. Έχει υποβάλει αίτηση για 4 σύριαλ. Και περιμένει. Καλά. Εν πάση περιπτώσει, σας ενδιαφέρει αυτή η δουλειά? Μαργαρίτα, γιατί μου μιλάς στο πληθυντικό? Κάνω εκείνο που θα θέλατε. Εκτελώ την επιθυμία σας. Θέλετε να είμαστε απλοί συνεργάτες? Πολύ ωραία θα γίνουμε. Σοβαρολογείς? Αυτή δεν είναι η επιθυμία σας? Τουλάχιστον μέχρι να σε συνηθίσω. Τι να συνηθίσεις? Να βρω τα σημεία σου. Ποια σημεία μου? Τα χαρισματικά. Δεν μπορεί. Κάποιες κρυφές χάρες θα έχεις. Έως τότε
Και ίσως πάρει και λίγο καιρό, γιατί δεν συνηθίζεσαι και εύκολα. Έως τότε μπορούν να είμαστε απλοί συνεργάτες. Μάλιστα. Σύμφωνοι. Εύχομαι να μην το μετανιώσεις. Τι εννοείς? Σας παρακαλώ να πηγαίνουμε. Τώρα με ειδοποίησαν ότι έρχεται η παιδά. Ποιος έρχεται? Η εφορία. Ραντεβού αύριο εδώ να πάμε να δούμε το στούντιο. Περάστε γρήγορα, σας παρακαλώ. Με συγχωρείτε. Καλά, εσύ ρε. Δεν κατάλαβες ότι η μικρή σου παίζει παιχνίδι? Γιατί? Για να παντρευτείτε. Και μου το είπε Ξέγιος για να παντρευτούμε. Θα μην χάσει τον Νιάρχο. Μπορεί να μην έχανε τον Νιάρχο, αλλά θα είχαν ένα παλικάρι σαν και σένα. Πού θα το ξαναβρει? Αυτή μόνο με κουβά ταιριάζει. Εσύ της έπεφτες πολύ. Και εγώ να πούμε, δεν θα τα ανακάλυφτα μετά ότι δεν είναι έγκυος. Πότε μετά? Μετά το γάμο. Μετά θα είχε πετάξει το πουλάκι. Ποιο πουλάκι, ρε πατέρα? Για παιδάκι μιλάμε. Αυτή όμως γιατί είπε ότι είχε αιμορραγία και προδόθηκε? Δεν μου λες, γιατρέ, συμβαίνει μια γυναίκα να μην ξέρει ότι είναι έγκυος? Πώς, δεν έχεις ακούσει για το ανεμογκάστρι που λένε? Δεν μου λες, είσαι γιατρός? Όχι. Τι απαντάς, ρε? Στο γιατρό μιλάω. Για πες μου, γιατρέ. Όχι, αυτός δεν ακούει τίποτα τώρα. Γιατρέ! Παναγία μου, τα αυτιά μου! Καλά, εσύ πρώτη να ξεβουλώνεις αυτιά. Γιατρέ, μ' ακούς τώρα? Παρακαλώ. Λέω, το κορίτσι μέσα. Μέσα είναι. Το ξέρω. Λέω, υπάρχει περίπτωση να μην ήξερε ότι είναι έγκυος? Υπάρχουν περιπτώσεις όπου μια καθυστέρηση εκλαμβάνεται ως εγκυμοσύνη. Γιατί θέλω να καταλάβουμε εάν υποκρινότανε ή αν βρισκόταν αγνία. Κι άμα το καταλάβουμε, τι θα γίνει? Θα της δώσουμε το παράσημο της τιμιότητας και της αλήθειας? Κάτσε ρε μάνα. Πού το κατηγορούμε άδικα το κοριτσάκι? Κάτσε να φωνάξω τη μάνα της να έρθει να τη μαζέψει και να την κουρέψει κιόλας να μην μπορεί να κυκλοφορήσει. Η φωνή. Η καλύτερη της. Θα το παίξει και... Πώς το λένε αυτό, ρε? Σκι. Όχι. Αυτό το παίζει στα χιόνια. Skinheads. Μπράβο. Skiheads. Χούλιγκαν στα γήπεδα. Να χαράσει έναν κυλουτό σταυρό εδώ στο Κάφκαλο που ήταν κουρεμένο. Τέλος πάντων. Άσε πάμε μέσα να της μιλήσω, να καταλάβω. Γιατρέ, τι σου χρωστάω για την επίσκεψη? Ορίστε. Τι σου χρωστάω να με ταλαιπωρείς? Φτιάξε τα τρανζίστορ σου να ακούς. Να του μιλήσω εγώ? Όχι, δεν ξεκουφαίνεις μόνο αυτό, ξεκουφαίνεις και εμάς. Γιατρέ, μ' ακούς τώρα? Λάμπρο, επί τη ευκαιρία. Εσύ μου ζητείς 7 ευκαιρία ζητάς. Για να τη βγάλω τις πρώτες μέρες στην Αμερική. Γιατρέ μου, τι σου χρωστάω? Σώπα, βράδερφε. Εσύ είσαι πιο φίλος. Τρίδημα σου ξεγέννησα. Εμένα. Νιώθω σαν πνευματικός πατέρας. Πνευματικός, με τι πνεύμα? Που τα μυαλά του έχουν γίνει ανθρακίτσα από την αρτηριοσκλήρωση. Να μην σε κατάμε λοιπόν, να πηγαίνεις, γιατρέ μου. Χαίρετε και πάντα στην διάθεσή σας. Όσα χρόνια και αν περάσουν, εγώ θα είμαι πάντα κοντά σας. Αισιόδοξε. Λοιπόν, εσείς ήσυχα εδώ, μην κάνετε φασαρία, έτσι. Δεν μου λες. Γιατί είπε να μην κάνουμε φασαρία? Θέλει να συγκεντρωθεί να την υπνοτίσει. Τι συμβαίνει? Τι να συμβαίνει? Γιατί με κοιτάζεις παράξενα? Με πλησιάζει για θα βάλω τις φωνές, έτσι? Πού είναι ο άντρας μου? Τώρα τι θέλω, σου πω κανένα βαριά κουβέντα? Τι νόμιζε, ρε φρικιό? Φόνη δεν σε λένε? Τι νόμιζε, ότι έφυγε ο Λεωνίδας σας στο κρεβάτι μου γιατί για να μου κάνεις παρέα? Μέσα είναι μαζί με την πεθερά σου. Γι' αυτό άκουσα κάτι αγριοφωνάρες. Μπορούμε να πούμε δύο κουβέντες. Εσύ πότε ανακάλυψε ότι είσαι έγκυος? Είδα ένα όνειρο. Κοίταξε, τα νεύρα μου έχουν γίνει σαν χορδές μπασαβιόλας. Μην τεντωθούν άλλο. Θες να μάθεις, ρε μυστήριε? Το κατάπηκα αυτό. Λέγε. Είδα ένα όνειρο. Τι όνειρο? Ασπρόμαυρο ήταν. Το παλιό κινηματογράφο. Ήρθε μια κυρία γλυκύτατη. Πού ήρθε? Εκεί που καθόμουν. Πού καθόσουνε? Θες και λεπτομέρειες, Να δω αν προχωράει καλά το σενάριο. Ήταν και ο Λεωνίδας στο όνειρο. Και καθόσου στο Λεωνίδα πάνω? Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι ακριβώς. Ήταν κάπως συγχυσμένη η εικόνα. Μάλιστα. Καλά προχωράει. Λέει. Και αυτή η γλυκιά κυρία που ήταν ντυμένη στα κάτασπρα. Αυτό το είπα? Όχι, τώρα μου το λες. Στέκεται και με κοιτάζει. Μου λέει, εσύ θα αποκτήσεις ένα γιο. Το Δημητράκη. Γιατί Δημητράκη? Έτσι λέγανε τον πατέρα μου, Δημήτρη. Της λέω πότε? Ήθελες ακριβή ημερομηνίες. Μου λέει σύντομα. Και χάθηκε. Μετά είδα τη Φάτνη. Των αλόγων? Ποιον αλόγων? Όχι, του Πειραιά.
Αυτοί που είχαν στήσει τα Χριστούγεννα. Με τις κατσίκες, τα πρόβατα, τους μάγους. Ήμουνα κι εγώ μέσα. Ως κατσίκα. Κρατούσα ένα μωρό. Αυτό λοιπόν το είδα έγχρωμο. Άπρα. Περάσαμε στη σύγχρονη τεχνολογία. Όρθιος δίπλα μου στεκόταν ο Λεωνίδας. Ως Ιωσήφ. Δηλαδή τώρα εσύ τι θες να παραστήσεις, την Παναγία? Δηλαδή τι θες να μας πεις, δηλαδή ότι από το όνειρο κατάλαβες της έγκυος? Όχι. Αλλά το πρωί όταν ξύπνησα είχα ζαλάδες. Περνάει ένας μήνας, τίποτα. Δεύτερος μήνας, τίποτα. Μετά το είπα στο Λεωνίδα. Το όνειρο. Όχι, ότι είμαι έγκυος. Έλα όμως που δεν είσαι. Πώς δεν είμαι, ποιος το λέει αυτό? Ο γιατρός. Ο γιατρός. Ποιο λέει αυτή η καθυστέρηση? Συμβαίνει. Αλλά εσύ σαν ντούβλο δεν πήρες έναν γιατρό να σε εξετάσει. Το είπα στη μάνα μου. Που είναι με ευτρή γυναικολόγος. Μάλιστα. Και τι σου είπε? Με έναν τρόπο διορθώνεται αυτό. Με ματζούνια και βότανα. Όχι, με γάμο. Έπεσε έξω. Δεν έπιασε συνταγή. Δεν υπάρχει γάμος. Τελείωσε. Και λίαν επίοικος δέχομαι την άγνοιά σου και δεν πιστεύω ότι το έκανες επίτες για τη λήξη στο γιο μου. Σήκω λοιπόν, πήγαινε στη μάνα σου να μην πάει κανένας άλλος. Να μην ανησυχεί και πες της, διορθώθηκαν όλα, ξαναμπήκα στον κύκλο μου. Το τηλέφωνο αυτό. Ποια είστε? Τι σε ενδιαφέρει ποια είναι? Γιατί σήκω τηλέφωνο? Με αυτόν δεν τα πάμε καλά. Γιατί πότε τα πήγαμε? Πολύ ζώρικος έχει γίνει τώρα τελευταία. Εμπρός. Εσύ είσαι? Εγώ. Ποιος σήκωσε το τηλέφωνο? Η υπηρέτρια. Για ποια υπηρέτρια λέει? Είδες, σε πήρα. Ναι, είχα αγωνία. Για τη Φόνη λέει. Του έχει δημιουργήσει αγωνία. Φοβόμουν μήπως δεν μου τηλεφωνήσεις. Όχ, η νοσοκόμα είναι, δεν σου λέω εγώ. Καλά, την έχει ψωνίσει μαζί της. Πού είσαι? Στο νοσοκομείο. Τι φοράς? Γιατί ρωτάς? Να σε φαντάζομαι. Γυμνή είναι. Πού το κατάλαβες? Θέλει να τη φαντάζεται. Φοράω την μπλούζα του νοσοκομείου. Α, σου πάει πολύ. Και ένα ισόρουχο θα της πήρε. Με στρας και εντυτό. Υπάρχουν άλλοι εκεί? Όχι, γιατί? Ακούσαν ομιλίες. Η τηλεόραση είναι. Ένα λεπτό να την κλείσω. Ένα λεπτό, συγγνώμη. Έξω. Πού έξω? Έξω. Ή έξω ή μέσα. Ή φεύγετε ή πάτε στο δωμάτιο αυτού. Άντε, τηλεφωνήσουμε τη ησυχία. Μπρος. Περάστε από εδώ. Σαν δεν τρέπεσαι στην ηλικία σου. Άσε μας, κυρά μου. Επειδή θες να μην γεροντοκόρεις όλη τη ζωή. Εγώ βρεσέβομαι το γιο μου. Εγώ δεν του σέβομαι. Με σέβεται αυτός γιατί δεν του σέβομαι. Πάτε τον δρόμο. Λάμπρο, επί τη ευκαιρία... Μπράβο, την πηγαίνεις. Δώρα, μ' ακούς? Την έκλεισες? Ναι, μέσα στο δωμάτιο. Φορητή είναι? Όχι, αφόρητη. Τέλος πάντων, πες μου, τι θα κάνεις το βράδυ? Θα πάω σπίτι. Δεν έχεις καμιά καλύτερη ιδέα? Έχεις εσύ? Έχω. Πες τη. Να ειδωθούμε. Είσαι καλά? Γιατί είμαι τρελός επειδή σου είπα να ειδωθούμε? Όχι, άλλο λέω. Είσαι καλά στην υγεία σου επειδή ήσουν αδιάθετος. Μια χαρά είναι, μια χαρά. Εντάξει λοιπόν. Πού θα πάμε? Έχεις κουζίνα στο σπίτι σου? Μαγειρεύω ωραία. Θα έρθει σπίτι μου? Δεν θέλεις? Εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω. Λοιπόν, τι ώρα? Ό,τι ώρα θέλεις. Εγώ θα στέκομαι καραούλη στην πόρτα. Εντάξει, κατά τις 9. Θαύμα. Έλα, γεια. Σε φιλ... Το κλείσε. Καλά, δεν μπορώ να το πιστέψω. Μήπως ονειρεύομαι? Πρέπει να τσιμπηθώ. Να τσιμπηθώ! Όχι, να μην τσιμπηθώ. Όχι, μπορεί να κάνω μαυρίλες. Και πού ξέρεις, μπορεί να θέλει να με δει. Αλήθεια, πώς είμαι? Χρόνια έχω να κοιτάξω τον εαυτό μου γυμνό στον καθρέφτη. Το φάντασμα του σπιτιού. Παραμιλάς, ακόμα δεν σου είπες ο πυρετός. Πώς είμαι, Αφρούλα? Πώς είσαι? Τι ρωτάς, τι γούστο μπορεί να έχεις? Λοιπόν, Αφρούλα, φεύγεις. Πού πάω? Σπίτι σου. Όχι, άμα τελειώσω. Τελείωσες, Αφρούλα. Όχι κατά το απογευματάκι θα τελειώσω. Όχι, βραδιάζει νωρίς, δεν θέλω να κυκλοφορήσει τη νύχτα. Γιατί? Τρομάει στους ανθρώπους. Άντε, χριστιανοί μου, κυκλοφορούν επικίνδυνα άτομα. Μην σου συμβεί τίποτα να πούμε και το έχω βάρος. Άντε, δρόμο, και εσύ και οι άλλοι. Πού είναι οι άλλοι? Εσείς, για βγείτε έξω. Τι έγινε? Τέλειωσες το ερωτικό σου τηλεφώνημα? Ναι, γιατί ζηλεύεις? Εγώ εσένα. Χριστός και Παναγία.
Όταν σε κοιτάζω απορώ πως σε παντρεύτηκα. Γιατί τι έχω? Μάρα, γιατί όταν τον παντρεύτηκε θα σπαθεί ο Λάμπρος. Όχι, πάντα έτσι ήταν για τα γάνη. Έγερνε σε ραϊσμένη καμινάδα. Ωραία. Μια χαρά τα είπατε. Το ηθικό μου δεν πέφτει. Άντε, μπράβο, Εσένα, μωρέ, δεν σου πάνε να φύγεις. Άντε, πήγαινε. Δρόμο και πάρτε και τη μικρή μαζί σας. Και πού να την πάμε? Στη Φάτη να γεννήσει, δεν με ενδιαφέρει, δεν με αφορά, δεν είναι δικό μου θέμα. Εσύ μου την κουβόλησατε εδώ. Όχι, εγώ αυτός. Ωραία, να την πάρει αυτός. Πήγαινε πάρτι βρε και πήγαινε έτσι τη μάνα της. Ντοχ, και έτσι και αγριέψει εκείνη και καθίσει επάνω μου, τηγανίτα θα με κάνει. Εγώ φεύγω και εσύ κόψεις το λαιμό σου. Κοίταξε μου τη φέρεις στο σπίτι, δεν θα σου ανοίξω την πόρτα. Πρέπει να την ψήσω κιόλας να σηκωθεί από το κρεβάτι. Τι να της πω? Είναι απλούστατο. Θα πας μέσα να της πεις σήκω από το ξένο κρεβάτι. Μην μπει ο πατέρας μου μέσα και σε πετάξει μαζί με το στρώμα στον δρόμο. Έτσι κι αλλιώς στρώμα για τον κλίβανο το έχω. Άντε. Εσύ, πώς είμαι? Τι πώς είσαι? Εσύ που με είδες μισόγυμνο, που μέτρεψε με το τσίπουρο. Έξι και ξέρω, τι σε ρώτησα, βρε. Πώς είσαι με το τσίπουρο? Δεν κατάλαβα, ρε Λάμπρο. Κρατιέμαι ακόμα. Από πού? Απ' τα κάγκελα. Το σώμα μου διατηρείται. Έχει χαλαρώσει λίγο. Δεν παίρνεις πάγκο. Τι φράγκο? Για την Αμερική που μου λέγες. Όχι, στάσου, Λάμπρο, δεν κατάλαβες. Άμα το αφήνεις είναι χαλαρωμένο. Άμα σφιχτείς έτσι είσαι γεροδεμένος, έχεις μυς. Σαν το Σφατζενέκερ. Αλλά τι, τον έχεις δει αυτό χαλαρό? Κρέμονται πατσάδες από εδώ. Μην κοιτάς ταινίες που παίζεις σφιγμένος. Ναι, αλλά εγώ άμα ξαπλώσω το κρεβάτι, πώς θα το παίζω σφιγμένος? Θα σκάσω. Πάντως έχεις απαλή επιδερμίδα. Έχω, Σαν μικρού παιδιού. Έτσι, Και πρόσεξε, αυτό αρέσει στις γυναίκες. Πώς θα θέλεις, Το συνάλλαγμα να πάρω. Ωραία. Και θα σου δώσω και να βγεις και έξω. Όχι, δεν πειράζει. Πώς δεν πειράζει? Πού ξέρεις τι πειράζει? Εμένα μην πειράζει. Που δεν θέλω να βγω. Ναι. Δηλαδή, άμα σου έλεγα ότι έχεις και ωραία μάτια, θα με έστελνες για διακοπές στη Μύκονο. Προς το παρόν θα στείλω στο ξενοδοχείο. Σε ποιο? Βρες το εσύ. Και τι να κάνεις στο ξενοδοχείο? Θα κοιμηθείς 4 το πρωί. Και όχι πολύ πρωί. Τώρα καλά, πώς την πάτησα εγώ έτσι και άργησα. Θα έρθει το πρόσωπο εδώ, Ναι. Εντάξει να με... Αλλά πρόσεχε όμως, γιατί είναι πιτσιρίκα. Και λοιπόν? Για σκέψου λίγο, θα έχει το λόγο της που έχετε εδώ. Σε έχεις δει καμιά πιτσιρίκα να πηγαίνει με ένα συστεμένο επειδή της γουστάρει? Λοιπόν, δεν παίρνεις. Κάτσε ρε Λάμπρο, δεν κατάλαβες, δεν μιλάω για σένα. Σε εξαίρεση. 2 μέτρα άντρας, γοητευτικός, αρενοπός και με λέγει. Πάω να ετοιμάσαι για το ξενοδοχείο, εντάξει. Άρε Λάμπρο, αμέσως. Αστροναύρο, τι κάνεις? Καλά είμαι, καλά. Δεν μπόρεσα να έρθω στο νοσοκομείο να σε δω. Δεν προλάβεις. Βγήκα. Ναι. Τώρα μια χαρά μου. Σε βλέπω. Τι άλλο θες? Ξέρεις τι θέλω? Εσύ έχεις πείρα. Αναλόγως, πάνω σε τι? Έχεις 3 αγόρια. Γιους εννοείς? Ναι, λεβέντες. Καραμπουζουκλίδες. Κι όσο να είναι, θα ξέρεις να μου πεις. Πέρασαν ποτέ κρίση? Εννοείς οικονομική? Μονίμως. Γι' αυτό έρχονται συνέχεια σε μένα. Όχι, ψυχιατρική κρίση. Νευρωτική. Ναι, τέλος πάντων κάτι με ψυχό. Πού οφείλεται? Ο γιος μου κάτι έχει. Κάλο. Αυτό είναι σίγουρο και μην τα αρνηθείς? Όχι, είναι συνέχεια μέσα στο δωμάτιό του και κόβει βόλτες μπροστά από την τουλάπα του. Ποια τουλάπα? Αυτή που κρύβει τα εργαλεία του. Εμάς δεν μας αφήνει να πλησιάσουμε καθόλου σε αυτή την τουλάπα. Χρόνια τώρα. Και κόβει βόλτες μπροστά από την τουλάπα? Ναι. Τι κρύβει εκεί μέσα? Τον άγνωστο στρατιώτη. Για να κόβει βόλτες μπροστά του. Πού θες να ξέρω, ρε Γεράσιμο? Άνοιξε να δεις. Μα τι λες τώρα, θα χαλάσει τον κόσμο? Κρυφά την ώρα που λείπει. Μα τι λέμε τόση ώρα? Δεν λείπει ποτέ. Σου λατσάρει συνέχεια μέσα στο δωμάτιό του. Δεν γίνεται αυτό. Δεν πάει στην τουαλέτα. Τι, έχει γιογιό μες στο δωμάτιο? Όχι. Ωραία. Την ώρα που θα λείπει, μπες μέσα και άνοιξε την τουλάπα. Μα την έχει κλειδωμένη. Πάρ' τα κλειδιά και άνοιξε. Δεν μπορεί να έχει κανένα πτώμα εκεί μέσα. Δεν πρέπει να ξέρεις εσύ. Λες, γι' αυτό έχει αυτή την ευρικότητα. Πρέπει να βρω τη στιγμή και την ώρα. Σήκω ρε Φωνή, θα γίνει τρελός ο πατέρας μου. Να με πας στη μάνα μου και τι θα της πω, ρε? Θα της πεις, έγινε ένα λαθάκι. Τι λαθάκι, ρε? Αυτή ετοιμάζεται για γάμο, έχει ειδοποιήσει και τους συγγενείς. Ποιους συγγενείς? Τα τσακάλια? Θα μου πει, ρε ζήλι με έκανες, μωρή, πού είναι το μωρό? Πες, το χώνεψα ρε μάνα. Τι λες ρε Λεωνίδα, και θα το χωνέψει? Θα μου πει, φτιάξε άλλο, δεν την ξέρεις καλά. Ρε Λεωνίδα, δεν με θέλεις, ρε? Πώς δεν σε θέλω, ρε? Τότε
Να μου σκαρώσεις άλλο πιτσιρίκι. Πού ρε Φώνη, εδώ μέσα. Ο πατέρας μου είναι στο σαλόνι. Όχι τώρα, σε κάνα δεκαήμερο. Παραγγελιά. Τι είναι ρε κουστούμι. Και κουστούμι να παραγγείλεις θέλεις πάνω από 20 μέρες. Φοβάμαι ρε Λεωνίδα. Φοβάμαι ότι θα με παρατήσεις τη μάνα μου και θα εξαφανιστείς. Όχι ρε. Στα κόκαλα του παππού μου. Τώρα δεν με θέλει κανένας. Ούτε η μάνα μου, ούτε η μάνα σου, ούτε ο πατέρας σου. Σε θέλω εγώ βρε. Δεν λες αλήθεια ρε Λεωνίδα. Ρε Συμφώνη, αφού είσαι η αδυναμία μου, το ξέρεις. Πού δεν ξαναβρω εγώ τέτοιο πράγμα σαν εσένα. Στο κάτω-κάτω κουστούμας και καπέλο μας είναι η ζωή μας. Δεν έχει κανένας δικαίωμα να επέμβει στα εσωτερικά μας. Το πολύ πολύ θα είμαστε εραστές. Θα κάνουμε αντίσταση. Θα βγούμε στα βουνά. Αν μας καταπιέσουν, θα πάμε να ζήσουμε μόνοι μας. Λες αλήθεια ρε Λεωνίδα. Για πρώτη και τελευταία φορά στη ζωή μου. Έλα, σήκω. Σήκω. Λεωνίδα, να το ξέρεις. Έτσι και με παρατήσεις θα κόψω το λαιμό μου. Όχι ρε Φώνη. Και πώς θα τρως μετά. Μη λες τέτοια. Κοντά σου εγώ. Πού πας με τη βαλίτσα, ρε? Στο ξενοδοχείο. Και για μια νύχτα πήρες βαλίτσα? Έχω τα απαραίτητα. Σμόκινγκ και τέτοια. Όχι, πιτζάμες, οδοντόβουρτσα. Δηλαδή, αν έπαιρνες 2 ρούχα να μου, θα χρειαζόσουν ένα μπαούλο. Όχι, τι... Δώσε μου λεφτά τώρα. Τι λεφτά σου? Λεφτά. Για το... Ορίστε. Κατάλαβα, ξενοδοχείο Β κατηγορίας. Αλλά τι, θα στείλω στο Χίλτον, στο Ερμία θα πας, είναι εδώ κοντά. Το Ερμείο. Τι κάνετε κύριε, ο γιος σας καλά? Κάνει τον Εύζωνα. Πού, στα ανάκτορα? Όχι στην ντουλάπα. Κόβει βόλτες μπροστά στην ντουλάπα, τη φυλάει. Α, ξέρω. Τι ξέρεις, ρε? Όχι, δεν ξέρω. Λέω καλό παλικάρι. Φυλάει την ντουλάπα. Κάνει βόλτες έτσι. Φύλακας, φρουρός. Τι να τον κάνει στο σκύλο. Τι λες, ρε? Εγώ τίποτα. Γεια, εγώ πάω. Φεύγω. Δεν μ' άφησες να τελειώσω, παράξενε άνθρωπε. Έλα, αδειάστε μου τη γωνιά. Άντε, μπράβο. Και εσείς, κύριε Γεράσιμη, σας παρακαλώ. Πατέρα, εμείς πάμε. Άντε. Καλά η Φώνη, πρώτο παιδί, με κατανόησε. Έχω να το λέω. Πετάχτηκε από το κρεβάτι, σφαίρα. Βλήμα. Της λέω. Τώρα θα μου οδηγηθείς στις τσίπες. Άντε, πηγαίνετε. Καλά, όταν θα πάρουμε τα βουνά και θα μας ψάχνετε. Άσο ρε Φώνη, μην βγάζεις βρώμες. Προχώρα. Τώρα θέλω 2 ώρες να έρθω στα συγκαλά μου από το τρελοκομείο που πέρασα. 2 ώρες να καλοπιστώ, 1 ώρα να ηρεμήσω, 1 ώρα να τακτοποιήσω εδώ μέσα. Ίσα-ίσα με παίρνει. Ηρεμία χρειάζεται και ψυχραιμία. Σκούπισε από πόδια σου. Πού? Στο χαλάκι. Ποιο χαλάκι? Δεν φάγανε το χαλάκι. Καλά, δεν αφήσει τίποτα έξω από την πόρτα. Για περίμενα σου φέρω λεφτά. Έφερες τον λογαριασμό? Ναι. Ξέρεις τι παράγγειλες? Εσύ τι λες, να μην ξέρω? Όχι, παιδί, παράγγειλες και μπρικ. Ξέρεις πόσο κοστίζει? Φέρε μου, δώσε μου το λογαριασμό, έλα. Αλλά ντε, 1 λεπτό. Τι κάνεις, ρε, ανασκαφές κάνεις εκεί μέσα? Και σαμπάνια γαλλική. Αχ, τα νεύρα μου. Παράγγειλες? Τα νεύρα μου. Σαμπάνια λέω. Παράγγειλα, το ξέρω. Δώσε μου το λογαριασμό.
Πανάκριβα αυτά, κοστίζουνε. Τι έχω πάθει. Στο παίρνω έτσι με τρόπο, μην δεις το λογαριασμό απότομα και σου έρθει καμιά τρέλα. Δεν μπορείς τι καταλαβαίνεις, βάζω το χέρι μου και σου ξεριζώνω τσέπη μαζί με το κοφό. Κάτσε ντε, βιαστικός είσαι. Ορίστε. Τι λέει εδώ, δεν βλέπω. Δεν βλέπεις ή σκοτίνιασε το μάτι μόλις είδε το λογαριασμό. Τι λέει εδώ, ρε. 22.700. Αμάν. Μήπως λέει 2.270. Γιατί, τι πήρε σουβλάκια με πίτα. Εδώ παράγγειλες και καναπεδάκια. Καναπεδάκια παράγγειλε. Και μου τα χρεώνουν καναπέ για καθιστικό. Σαμπάνιες, μπρικ. Πού ζεις κύριε στη Γαλλία. Εδώ άλλοι πεινάνε. Ας φάνε. Και δεν έχουνε ψωμί. Ας φάνε χαβιάρι. Τι νομίζεις, σε λίγο ψωμί τόσο θα κοστίσει, σαν το χαβιάρι. Τέλος πάντων. Καλά λένε ότι υπάρχει ανισότητα σε αυτή τη χώρα. Δεν μου φίλε, εσύ τι δουλειά κάνεις, инструктόρας είσαι. Δεν πήρες χαμπάρι ότι ο κομμουνισμός πέθανε. Ποιος το λέει. Και η Παπαρίγα τι κάνει να πούμε. Μπρίκια κολλάει. Ετοιμάζει τη λαϊκή εξέγερση ενάντια στη καπιταλιστική κυριαρχία. Δεν σε μένα, ρε. Μοιάζομαι καπιταλιστή επειδή παράγγειλα λίγο μπρίκ και μια σαμπάνια. Και καναπεδάκια. Και πολυθρόνους. Εγώ είμαι άνεργος, ρε. Και εφοπλιστές τι είναι. Τι κάνουν, δουλεύουν αυτοί. Γιατί εγώ είμαι εφοπλιστή. Κοίταξε κουβέντα ο πιάσμα. Άντε ρε παιδάκι μου, πάρε τα λεφτά σου και φύγει. Άντε, μην κυκλοφορεί μέσα. 3 εκατοστάρικα. Ναι, ξέμεινα από 5.000 να κάνω. Τι τα αγοράζεις σήμερα με 3 εκατοστάρικα. Αγοράζεις τσιμπιδάκια, φουρκέτες, τσίχλες, καραμέλες Τσάρλεστον. Ρετρό. Οι καραμέλες Τσάρλεστον. Η μουσική που έχεις βάλει. Α, ναι. Δεν έβαλα heavy metal. Ρε εσύ, μοιάζομαι φρικιό εγώ. Θα κάνεις κανένα παρτάκι. Ναι, γιατί. Με καμιά μαντάμ. Τώρα κανονικά έπρεπε να σε βγάλω καροτσάκι έξω, αλλά για να σε σκοτώσω θα σου δώσω απάντηση. Λοιπόν, θα κάνω το τραπέζι σε μια κούκλα 23 χρονών. Πέθανες τώρα. Εγώ σε βλέπω, κερία έχει, σε σλομιάσει. Φυσικό είναι. Το κοριτσάκι βρήκε πλούσιο, του πες από δίπλα. Αυτή είναι η καπιταλιστική διαφθορά. Ρε, άμε στο διάλογο. Άμε στο διάλογο. Έξω. Βία. Αυτό είναι. Βία. Το γνωρισμά σας. Ρε, έξω. Το παλιό μου τρόπο. Ο καπιταλιστής εγώ. 2 φορές στη ζωή μου έφαγα μπρικ και έγινα καπιταλιστής αμέσως. Εμπρός. Έλα Στέφανε, έλα φίλε μου. Τι κάνεις. Πού είσαι. Σπίτι σου. Δεν πολύ κυκλοφορείς εσύ. Σαν και εμένα, σπιτόκατος, έτσι. Να σου πω. Θυμάσαι και το κορίτσι στο νοσοκομείο. Το μικρό. Ποιο μικρό μωρέ. Στο μικρό έχεις μείνει εσύ. Ολόκληρη κοπέλα είναι. Πάνω από 23. Θα έρθει εδώ. Σπίτι μου. Να κάνει. Να με δει. Όχι, καλά είμαι. Ρε Στέφανε, νόμιζα ότι θέλω αποκλειστική νοσοκόμα. Στέφανε, με καφώνεις τώρα. Να σου πω. Έχω τράκα. Δεν μ' ακούς. Μιλάω σιγά. Όχι, μόνος μου. Λέω, έχω τράκα. Δεν ξέρω πώς να αρχίσω μαζί της. Όχι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Το έχω ξεχάσει. Γελάδα, Στέφανε. Άντε βαγιστά, θα με καθοδηγήσει η φύση, όπως λέει η γυναίκα μου Μαρία. Τι ξέρεις, η μάνα του Άγγελου. Λες να την πάτω σαν και το γιο μου. Δεν ξέρω τι να κάνω να τα ξαπλώσει, την μια κοπέλα. Όχι, εντάξει. Εντάξει, λέω. Δεν μ' ακούς πάλι. Έχω τράκα. Σαν να ντρέπομαι μη μ' ακούσουν. Στέφανε, ευχήσου μου καλή επιτυχία. Εντάξει. Εντάξει, αγόρι μου, θα σε ξαναπάρω, έτσι. Θα τα πούμε. Ο κύριος Φουντούκης. Ο ποιος? Α, εγώ, ναι, δεν μοιάζω. Αστειεύομαι. Πέρασε. Λαλούνα. Ποιο?
Το άρωμα. Όχι. Φάουστ. Ωραίο το σπίτι σου. Χαίρομαι που σ' αρέσει. Μένεις μόνος? Ναι. Δηλαδή, όχι ακριβώς μόνος, με έναν αδερφό. Δηλαδή, τι αδερφό, πάει στην Αμερική αυτός και έρχεται, όλο φεύγει. Δεν θα φύγει πάλι, πάει στην Αμερική. Εκεί ζει. Εργάζεται. Εργάζεται. Και τι δουλειά κάνει? Μαφιός. Μασίν, λέει. Μηχανές. Εμπορεύεται μηχανές. Είναι όμορφος? Σαν και εμένα. Αυτός είναι? Ωραίος άντρας. Όχι, αυτός είναι ο γιος μου. Έχεις γιο? Με 3. Γιους? Ναι, αλλά ζουν με τις μητέρες τους. Τις μητέρες τους? Ναι, ο καθένας έχει μια μητέρα. Έχεις 3 γυναίκες? Είχα. Έλα να καθίσεις. Θέλεις ένα aperitif? Τι να θέλω? Κάτι να πιείς. Όχι, ευχαριστώ. Αργότερα. Με τρελαίνει το όνομά σου. Τα πιάνει το δέρμα. Ξέρεις, αν πετύχει η μυρωδιά του δέρματος με το άρωμα, τότε ξεχύνεται μια μεθυστική ποδιά. Γιατί έλας? Τα λες παράξενα. Τι είναι αυτό που ακούγεται? Φάουστο Παπέτη. Φάουστο τι? Φάουστο Παπέτη. Είχε χαλάσει κόσμο στη δεκαετία του 60. Δεν είχε γεννηθεί. Ούτε εγώ. Απόψε ξαναγίνει. Αν μη τι άλλο σε κάνει και διασκεδάζεις. Έχεις τίποτα άλλο να ακούσουμε? Φρανκ Σινάτρα, Πατ Μπουν. Έχω όλους τους δίσκους του. Αυτή είναι ρετρό. Και μου το είπε αυτός. Ποιος? Τσοπανόπουλο. Ένα Τσοπανόπουλο μου λέει βάλε φλογέρα, λέει της μόδας. Έχεις New Kids on the Block? Όχι, την πέρασα μικρός μαζί με την Λαρά. Συγκρότημα είναι. Α, δεν είναι αρρώστια? Όχι, δεν τους ξέρεις? Και τους New Kids on the Block ξέρω, και τους Eurythmics και τους Aerosmith. Ξέρεις αυτούς τους heavy metalάδες. Και τον Mike Jackson ξέρω, όχι προσωπικά βέβαια. Αλλά αυτή η ώρα, αυτή η ατμόσφαιρα, εσύ με εμπνέει για soft music. Πού τους ξέρεις εσύ όλους αυτούς? Ξαναγεννήθηκα μαζί με σένα, δεν σου είπα? Είμαι παιδί της εποχής. Παιδί τρόπος του λέγεται. Είσαι μοντέρνος. Προχωρημένος. Και τότε γιατί ντύθηκες έτσι? Θα παίξω στον πύργο του καθηγητή. Έστειλα τα μπλουτζί μου στο καθαριστήριο. Να πληθούν. Όχι να λιώσουν, να ανοίξουν τρύπες, να είναι μοντέρνα. Μ' αρέσεις. Εσύ είναι αυτές. Έχεις χιούμορ. Και εσύ έχεις γοητεία, εσύ όμορφη. Το κατάλαβα, όταν σε πρωτοείδα στο νοσοκομείο. Έχεις κάτι. Έχω. Και μπρικ έχω. Σ' αρέσει? Ποιο? Το μπρικ. Που λένε να αρχίσεις μαζί της. Με μπρικ. Και σαμπάνια. Και μετά θα μαγειρέψουμε κάτι. Όχι, παρήγγειλα και μου έφεραν κάτι. Δεν μ' αρέσει η γυναίκα στην κουζίνα. Σε κανέναν άντρα δεν αρέσει η γυναίκα στην κουζίνα μέχρι να την παντρευτεί. Μετά του αρέσει να είναι μόνο μέσα στην κουζίνα. Η γυναίκα είναι το στολίδι του σπιτιού. Σε ημερολόγιο το έχεις διαβάσει? Όχι, το πιστεύω. Και οι 3 σου γυναίκες? Αυτές θέλουν να είναι στην κουζίνα. Γι' αυτό τις χώρισες? Όχι, είναι μεγάλη ιστορία. Να φέρω? Σαμπάνια. Σε προειδοποιώ ότι άμα πιω γίνομαι άλλος άνθρωπος. Καλύτερος ή χειρότερος? Να εξαρτάται πώς το βλέπει κανείς. Άλλους αρέσει, άλλους δεν αρέσει. Εμένα, όπως και να έρθει, θα μ' αρέσει. Ώστε ο αδερφός σου μοιάζει. Είμαστε δίδυμοι. Σοβαρά? Έτσι λέει. Ορίστε. Θα κάτσουμε στο τραπέζι? Γιατί? Έχετε κυροπήγια. Ναι, το πρόσεξα. Θα τα ανάψει για να φάμε στο τραπέζι? Είναι ξεπερασμένο, Τώρα τρώνε στο πάτωμα. Πρόσεξες, οι γαλλικές σαμπάνιες δεν κάνουν θόρυβο άμα τις ανοίγεις όπως εγχώριες. Γιατί? Οι δικές μας το φωνάζουν. Είμαι σαμπάνια. Μας αρέσει η επίδειξη. Μα τι λες? Σαμπάνια. Είσαι υπεύθυνος. Για τη σαμπάνια? Όχι εγώ, οι Γάλλοι. Αν μεθύσω? Θα μεθύσεις κι εγώ. Θα είναι μια μεθυστική νύχτα. Ναι, αλλά αν μεθύσω δεν ξέρω τι λέω. Δεν πειράζει. Λέγε ελεύθερα, δεν μου πειράζει. Ούτε τι κάνω, ξέρω. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Στην υγεία σου. Ένα λεπτό. Μπρικ.
Αυτό είναι αυγά ψαριών. Όχι, όχι, δεν μ' αρέσουν. Μήπως θα σου βράσω 2 αυγακότες. Όχι, θα φάω από αυτό εδώ. Α, μάλιστα. Σολομός. Σ' αρέσουν τα ακριβά πράγματα. Και τα πολλά. Ναι, το βλέπω ότι πήρες ένα σωρό. Ναι, είμαι πληθωρικός τύπος. Γι' αυτό παντρεύτηκες 3 γυναίκες. Όχι, και δεν ήμουν πληθωρικός. Και ήμουν ηλίθιος. Στην υγεία σου. Η δικιά σου έχει σημασία. Εσύ να είσαι καλά. Γιατί σκέφτεσαι να με στραπατσάρεις? Είσαι βίος? Ευχαριστώ, να ζαλίζομαι. Με ένα ποτήρι. Τι θα γίνει να πιούμε όλο το μπουκάλι? Α, όλο το μπουκάλι να το πεις εσύ. Τότε δεν θα ξέρω εγώ τι κάνω. Α, δεν πειράζει, θα σε δικαιολογήσω. Θα πω μεθυσμένος ήταν. Θα πιω λίγο ακόμα. Γεια σου. Αρχίζω να τα βλέπω διπλά. Μήπως δίπλα σου είναι ο δίδυμος αδερφός σου? Όχι, μην το μελετάς, είναι γκαντέμις αυτός. Λύσαξες, ρε παιδί μου, δεν θέλω να μου κρατήσεις την παλίτσα. Κουλός είμαι, δεν μπορώ να την κρατήσω μόνος μου. Τι είναι εδώ? Δεν κατάλαβες. Δωμάτιο είπα ότι θέλω. Δεν θέλω τη σουίτα του ξενοδοχείου. Ποια είναι η σουίτα? Αυτό εδώ τι είναι? Δωμάτιο. Δωμάτιο? Τι δωμάτιο? Δωμάτιο πτωχοκομείου? Δεν σ' αρέσει? Γιατί εσένα σ' αρέσει? Ζήτησες κάτι φτηνό. Έχει και πιο ακριβό? Όχι. Τότε δεν μου λες, δε φίλε, πλάκα μου κάνεις να πούμε. Εδώ βρωμάει και ζέχνη να πούμε. Απορώ πως μέσα του αδερφό μου σε αυτό το ξενοδοχείο. Ή δεν μου είπε να έρθω εδώ? Ερμείο δεν λέγεται το ξενοδοχείο? Ναι. Και είναι το καλύτερο της περιφέρειας? Ποιος το είπε? Φαίνεται. Για να πάρω ένα τηλέφωνο τον αδελφό μου. Μήπως έχει κάνει κανένα λάθος. Πού το ξέρει αυτό το ξενοδοχείο? Τι είναι αυτό? Σαν τι μοιάζει? Σαν παπουτσοθήκη. Όχι, τηλέφωνο είναι. Ναι. Και πώς μιλάς? Δεν μιλάς. Και γιατί το έχετε εδώ? Για ντεκόρ. Πρέπει τα δωμάτια να έχουν τηλέφωνο. Βέβαια. Πώς θα ειδοποιείς άμα θες ένα καφέ ή κάτι άλλο? Και ειδοποιείς με αυτό? Ναι. Πώς? Το χτυπάς στο πάτωμα και ακούμε από κάτω. Θα είναι χρήσιμο και για τις κατσαρίδες, Έτσι και ξεμετήσεις καμία κάτω το κρεβάτι, της δίνεις μία, και τώρα άμα σου δώσει και σε ένα καμία με το ακουστικό στο κεφάλι, θα πάψεις να μου κάνεις πλάκα. Βαρδόνα εκεί. Με τα λεφτά που πληρώνεις έχεις την απέτηση να σου έχουμε και ασύρματο? Απορώ πως μέσα του αδελφού μου σε αυτό το ξενοδοχείο. Τέλος πάντων, μια νύχτα ένα θα περάσει. Θα το δούμε. Άντε τώρα, δρόμο. Πώς, έτσι? Όχι, κάνε μεταβολή. Εκτός αν θες να φύγεις με την όπισθεν. Έχεις ξαναπάει σε ξενοδοχείο? Ναι, αλλά στο Las Vegas. Πού είναι αυτό, στην Ομόνια? Όχι, λίγο πιο μακριά, στην Αμερική. Ρε πως καταντάει ο άνθρωπος. Από το Las Vegas στο Ερμείο. Και στα ξενοδοχεία που πήγες, δεν έδινες μπουρμπουάρ σε αυτούς που σου μετέφεραν τη βαλίτσα? Πώς? Αυτό ετοιμαζόμουν να κάνω τώρα, να δώσω μπουρμπουάρ στον εαυτό μου. Στον εαυτό σου? Ναι, γιατί εγώ δεν τη μετέφερα τη βαλίτσα. Ήθελες. Και εσύ ήθελες να πάρεις μπουρμπουάρ, αλλά πονηρός ο βλάχος το πιάσα. Βλάχος είσαι. Ρε, απάγαινε από εδώ, ρε. Καλά. Ελπίζω να με φωνάξει για τίποτα. Δεν θα σε χρειαστεί στο δρόμο. Η πόρτα πώς κλείνει? Απ' έξω. Από μέσα δεν κλείνει? Όχι. Δεν υπάρχουν κλειδιά. Εδώ είναι οικογενειακό ξενοδοχείο. Κανένας δεν κλειδώνει. Καλά, δεν πειράζει, θα βάλω καρέκλα. Άμα βρεις, βάλτε μου. Τι ξενοδοχείο είναι αυτό, ρε? Πού το βρήκε ο αδερφός μου? Δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, άκου τώρα. Λοιπόν, θα ξαναπώ από την αρχή. Λοιπόν, αυτός τώρα εδώ είναι ο Ποσειδώνας. Όχι, ο Ηρακλής. Λοιπόν, ναι. Και ο άλλος, ο άλλος είναι... Ο Μενέλαος. Ναι, λοιπόν, τώρα, όχι, η Ελένη τον απατά, το Μενέλαο τώρα, τον Ηρακλή. Με τον Πάρη. Και ποιος είναι ο Πάρης? Σου δείξα προηγουμένως. Λοιπόν, και πώς τον απατά? Δεν σου έχει γύρει απάνω του. Όπως εσύ? Δηλαδή τώρα, εσύ ποια απατάς με μένα? Καμία, δεν έχω καμία εγώ, σου είπα. Και, να, τώρα όπως βγαίνει το ένα,
δίπλα στο άλλο. Υποτίθεται ότι ζευγαρώνουν. Ναι. Και εσύ έτσι ζευγαρώνεις. Δηλαδή τώρα εσύ ζευγαρώνεις με μένα. Μα τι λες? Στο είπα ότι άμα πιω δεν ξέρω τι λέω. Ναι, μου πες όμως ότι δεν ξέρεις και τι κάνεις. Ναι, το είπα. Αυτό περιμένω. Σε κοιτάζω. Ξέρεις γιατί είμαι μαζί σου? Ξέρω. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω. Έχω father's complex. Λάτρευα τον πατέρα μου. Τον έχασα όταν ήμουν 7 χρόνια. Κάρα, μη στεναχωριέσαι. Κάρα με στην αγκαλιά σου. Ντάντι. Όχι και ντάντι. Βάλε να πιούμε. Άδεια στο μπουκάλι. Δεν έχει τίποτα άλλο να πιούμε? Να τα ανακατέψουμε, χαθήκαμε. Έχω λίγο τσίπουρο, αλλά είναι για εντριβίδε. Μήπως δεν αισθάνεσαι καλά? Όχι, θαύμα αισθάνομαι, εντάξει. Μήπως θες να ξαπλώσεις? Ναι. Ναι. Θα λες απότομα και με παραλύεις. Πού είναι η τουαλέτα? Εκεί θα ξαπλώσεις? Όχι, στο δωμάτιό σου. Εκεί είναι. Εκεί είναι το δωμάτιό σου? Όχι, η τουαλέτα. Ωραία. Μισό λεπτό, με συγχωρείτε. Τρεκλίζω. Λοιπόν, κάτσε. Εκεί μου είπες, Ωραία, κάτσε να βρω το στόχο. Ζαλίζομαι. Εγώ βλάκας γιατί ήπια. Τώρα έχω σοκαριστεί. Ανάθεμα την άλλο πάψα τόσα χρόνια να πάνε χαμένα. Ποιος είναι τέτοιο? Καν δεν είσαι μέσα. Ποιος διάολος είναι? Πού είναι ο Μαστρός Ζαχαρίας? Γιατί πας τα κούδια τέτοια ώρα, ρε? Τι, θα πας σε κηδεία? Γιατί? Γιατί διέτηκες χωράκι. Τι θες, ρε? Η Ρίση και Λιβάνη εδώ μέσα, Έτσι μυρίζει το αποσμητικό. Είναι μέσα ο Μαστρός Ζαχαρίας. Τι θες, ρε? Έχω άγχος. Και όταν έχεις άκουσει τα κουμούνια των άλλων, Δεν μπορώ να κλείσω μάτι. Κοίτα, θα το σκοτώσει αν το χρέο σου για άνθρωπο. Κόβω βόλτες. Μπροστά στην τουλάπα, στόμα αυτό. Πήγαινε έξω ακόμα βόλτες, τώρα να άξει περιβάλλον. Όχι, θέλω να κοιμηθώ ήσυχο. Και τι είναι εδώ, ρε, που ήρθες, ησυχαστήριο? Το Μαστρό Ζαχαρία θέλω. Μόνο αυτός μπορεί να με βοηθήσει. Πώς, θα σε υπνοτήσει για να κοιμηθείς? Μαστρό Ζαχαρία! Φωνάζεις, δεν είναι μέσα Μαστρό Ζαχαρία, ρε. Ποιος είναι? Να μην συναλυθεί. Δεν μπορώ. Πρέπει να του δώσω πίσω αυτό που μου έδωσε. Τι σου δώσε? Α, δεν μπορώ να το πω, έχω πάρει όρκο. Και εγώ θα πάρω το κυροπείο, σου ρίξω το κεφάλι, άκουσες? Πες του σε παρακαλώ να έρθει κάτω να το πάρει. Πού να θα σπάρει κανένας? Φύγε από εδώ, ρε. Αν δεν θα με κάψεις. Τα ρούχα σου τι τα έκανες? Μπήκες με αυτά στην πανιέρα και τα βρήξες? Είσαι απειλή. Όχι, το παίζω. Γιατί κάθεσαι εδώ? Πού να κάτσω? Κρύψου. Για να με βρεις? Ναι. Κρύφτο, θα παίξουμε. Κρύψου στην κρεβατοκάμαρά σου. Στην κρεβατοκάμαρα. Όχι, πήγαινε εσύ, κρύψου. Πήγαινε μέσα, δεν θα έρθουν. Πού είναι? Ναι, εδώ. Τρικλίζω. Αστείο δεν είναι? Δεν είναι καθόλου αστείο. Πολύ σοβαρό είναι. Τώρα τι κάνουνε? Μου ήρθε απότομα. Δεν τα έχω ζήσει αυτά. Έπρεπε να γνωριστούμε πρώτα τώρα. Να φλερτάρουμε. Έχω τρακ. Σαν να έχουν αλλάξει λίγο τα πράγματα από τότε που...
Δώρα. Έσβησες τα φώτα, Ναι, δεν σ' αρέσει. Πώς? Ταιριάζει Με βρήκε. Γιατί σε έψαχνα. Α, ναι, σε έψαχνα. Παίζαμε κρυφτό, ξέχασα. Δώρα, νομίζω ότι πρέπει να γνωριστούμε πρώτα. Πρώτα πρέπει να συντελεστεί η ψυχική ένωση και μετά η σωματική. Και όταν ταιριάξουν οι ψυχές, τότε φτάνουν στην απόλυτη ολοκλήρωση της ευτυχίας. Ψυχή και σώμα διαίρετα. Τι όμορφα που μιλάς. Δώρα, πρέπει να μιλήσουμε αύριο ένας τον άλλον, Αύριο φίλησαμε. Εσύ κάνεις έτσι. Όχι βέβαια. Σε νιώθω και σε ολόκληρο. Καλά. Κάει και ποιος είναι. Με συγχωρείς. Τι θες ρε Χριστιανέ μου, νυχτιάτικα, πρώτα ο γιος σου, μετά εσύ. Α, εδώ το γιος μου, Τον πήρα χαμπάρι όταν έβγαινε. Έκανα το κοιμόμουν. Βρήκα την ευκαιρία, μπήκα στο δωμάτιο, βρήκα το κλειδί, άνοιξα το ντουλάπι και βρήκα αυτό. Δεν είναι δικό του. Τα ξέρω εγώ τα πράγματά του. Αυτό φύλαγε. Βρε που να σε πάει και σε σηκώσει με, τι με ενδιαφέρει, βρε. Ενδιαφέρει εμένα. Διότι αυτό ήταν που δεν τον άφηνε να ησυχάσει. Δώσ' του μια στο κεφάλι με αυτό, αξιαραθεί να ησυχάσει. Πάρ' το. Ποιο είναι αυτό, Δεν ξέρω. Γιατί μου το έφερε. Τι έχει μέσα. Είναι κλειδωμένο, πού θες να ξέρω. Κι εγώ πού να ξέρω. Εσύ με μπουρεύεις. Έλα να το διαρρήξουμε. Βρήκες την ώρα, δε. Γιατί πρέπει να κλείσουμε ώρα για να τη διαρρήξουμε. Φύγε, άνθρωπε μου, φύγε, μην κάνω φόνο. Άσε πάω εδώ τι θα κάνουμε την άλλη μέσα. Ποια είναι. Φύγε, ρε, μπορεί να έχει εκρηκτικά εδώ, ρε. Εκρηκτικά, έφυγα. Έλα εδώ, έλα εδώ, ρε. Την τσάντα σου, ρε. Πάρ' την τσάντα μου. Εσύ, έλα. Δεν είναι δυνατόν, δεν. Έχω πάθει που έχω πάθει σοκ. Δεν μου να το ευχαριστηθώ κιόλα. Δώρα, κοιμάσαι. Ποτέ. Σε περιμένω. Μπήκες κατά τα σκεπάσματα, Ναι, είναι ωραία, ζεστά. Και έβγαλες και το μπρούζι. Θα παρατηρείς όλα. Και τα ρούχα σου τα έχεις βγάλει μέσα στο μπάνιο. Ναι. Άρα τι συμπέρασμα βγαίνει. Εσύ τι λες. Θέλω να πω δηλαδή... Δηλαδή, έλα ξάπλωσε και εσύ κάτω από τα σκεπάσματα. Ένα αυτό να βάλω την ντουλάπα στη τσάντα. Την τσάντα στην ντουλάπα. Συγγνώμη. Μα σκυλοδίψες. Το φως δεν είναι. Το φως τώρα. Κοίτα που το έχουνε βάλει. Θα έπρεπε να είχαν μια κανάτα με νερό τώρα εδώ πέρα. Στο διάλογο ξενοδοχείο είναι αυτό. Πού να βρω τώρα αυτό τον αλυταρά εδώ πίσω. Αυτό το ακούω το εγώ. Πώς το ακούς αυτός εκεί κάτω. Ξέρω γιατί με έστειλε ο αδερφός μου σε αυτό το ξενοδοχείο. Για να με τιμωρήσει. Θα πρέπει να πάω κάτω το νευρό να μου δώσει νερό. Όχι, εντάξει, άναψα το φως και έβλεπα, δεν σκότεψα πουθενά. Χτυπήσατε, λέω. Όχι, λέω, βλέπετε να είμαι χτυπημένος. Το πάτωμα δεν το χτυπήσατε. Το πάτωμα. Α, ναι, το χτύπησα. Γιατί έπαθα τίποτα. Έφυγε κανένα σοφάς από κάτω. Δεν σε πιάνω. Μπορούμε να μην καθόμαστε εδώ στην πόρτα. Πώς.
Πάμε κοντά στο παράθυρο. Τα 4 χιλιάρικα τα παίρνω μπροστά. 4 χιλιάρικα για ένα ποτήρι νερό. Πολύ ακριβό ξενοδοχείο είναι, πανάκριβο. Με 4 χιλιάρικα πίνεις σαμπάνια, όχι νερό. Είστε χαζός. Και εσύ είσαι το ξενοδοχείο. Εδώ μένω. Εδώ, πού εδώ, σε αυτό το δωμάτιο. Ωραία, αδερφέ μου, άσχετος είσαι. Δεν χτύπησες 3 φορές. Ήρθα. Δηλαδή, άμα χτύπαγα 4, θα έρχονταν να κάνα σαράπης. Για στάσου ρε κοπέλα μου, ποια είσαι. Ιούλα. Α, Ιούλα είσαι. Πες μου τώρα, παιδί μου. Δηλαδή, άμα χτυπάς 3 φορές, έρχεται η Ιούλα. Δεν στο πω, Σωτήρης. Ποιος είναι ο Σωτήρης? Εδώ, του ξενοδοχείου. Χτυπάς, έρχεται η Ιούλα. Πρώτο παιδί, Σ' αρέσω. Για κοίτα που ο Σωτήρης βγάζει και πρόγραμμα στο ξενοδοχείο του. Τι πρόγραμμα? Στριπτίζει και τέτοια. Δεν μου λες, κοπέλα μου, τέτοιο ξενοδοχείο είναι εδώ. Τι τέτοιο δηλαδή? Πονηρό. Καλά, εσύ που ήρθες ρε φίλε. Εδώ που με έστειλε ο αδερφός μου. Ξέρω, δεν μπορώ, ο αδερφός μου είναι πολύ πουριτανός να πούμε. Δεν θα έρχονταν ποτέ σε αυτό το ξενοδοχείο. Τι έχει δηλαδή το ξενοδοχείο? Είναι για ραντεβουδάκια. Ποια ραντεβουδάκια? Όλες οι κοπέλες της περιοχής το έχουμε για στέκι μας. Μπράβο, Λάμπρο. Σκοτεινό παρελθόν ο Λάμπρος να πούμε. Γιατί δεν μου πει τίποτα ο ξενοδόχος. Λοιπόν, τι θα γίνει, μου τρως την ώρα. Με ταξίμετρο δουλεύεις? Θα έρθεις να τελειώνουμε? Τι να τελειώνουμε, ρε κοπέλα μου. Τάβλη παίζαμε και ψάμε την παρτίδα στη μέση και βιάζεσαι. Πού είναι αυτό? Ξενοδόχος! Πώς το λένε αυτό να είναι? Σωτήρη. Σωτήρη! Ρε ξενοδόχος! Μη φωνάζεις, θα ξυπνήσεις τον κόσμο. Ποιο κόσμο, ποιος κοιμάται? Έχεις δει κανένα να ξαπλώνει με την Ούλα και να κοιμάται? Η Ούλα είναι εδώ. Εδώ είναι και ποιος είπε να έρθει να πούμε? Επειδή δηλαδή χτυπήσαμε το παπούτσι μας στο πάτωμα, ήρθε η Ούλα. Δουλεύει αυτόματα το κατάστημα. Πατάω ένα κουμπί και βγαίνει μια χοντρή. Ποια χοντρή ρε, με έχεις δει? Για πρόσεξε με. Τι, μη βγάζεις τίποτα, θα το πιάσω και το σκίσω, έτσι. Α, έτσι θέλεις. Εντάξει, άμα έχεις βίτσια, αλλά θα τα πληρώσεις. Έλα, σκίστα μου. Τι? Ρε Σωτήρη, ρε βλάκα Σωτήρη, πού είσαι ρε? Τι φωνάζεις ρε φίλε? Για να καθαρίσει ο λαιμός μου. Τι είναι τούτη εδώ ρε? Η Ούλα, κορίτσι, αυτό το εγγύουμε. Ναι, και τι θέλει εδώ, είναι προσφορά του ξενοδοχείου? Δεν κατάλαβα. Είναι μέσα στην τιμή του δωματίου? Όχι, είναι εξτρά. Εξτρά, τι, και ποιος είπε ότι θέλω εγώ εξτρά? Άμα ήθελα εξτρά θα έκανα παραγγελία για αυτόματα παράθυρα, air condition. Εγώ θέλω σκέτο το δωμάτιο. Από 1500 το δωμάτιο και 4.000 τα εξτρά. Τρελαθήκαμε. Κάντε μια έκτος ρε Ούλα, φουκαράς είναι. Ποιος είναι φουκαράς? Τι καταλαβαίνεις, θες να κουτουληθούμε? Ρε, αυτός είναι ζώρικος παρότι είναι κοντός. Γιατί δεν μου πες ότι όταν χτυπάω το πάτωμα έρχεται γυναίκα επάνω? Εσύ γιατί χτύπησες το πάτωμα? Για να έρθεις εσύ, έτσι μου είπες. Επειδή ήθελα λίγο νερό. Πόσες φορές χτύπησες? 3. Με εκεί έγινε το μπέρδεμα. 3 έρχεται η κοπέλα. 1 έρχομαι εγώ. Και 2 έρχεται. Εσύ δεν μου φαίνεσαι για τέτοιος. Ρε φίλε, το ξενοδοχείο αυτό το γνωρίζει σύμπασα η πλάση. Όσοι έρχονται εδώ γνωρίζουν την κατάσταση. Έρχονται επί τούτου. Εσύ από πού έπεσες? Απ' τα σύννεφα. Καλά, αδερφός μου έστειλε σε αυτό το ξενοδοχείο. Δεν το ήξερε. Πώς δεν το ήξερε? Το ξέρεις τον αδερφό μου? Αυτός και μπροστά μου κυκλοφορεί με παλτό. Είναι πολύ πουριτανός. Αυτό σου είπε να έρθεις? Ναι, και φαντάστηκα ότι με έστειλε σε ένα οικογενειακό ξενοδοχείο. Εντάξει, οικογενειακό είναι. Μια οικογένεια είμαστε όλοι μας. Για κάτσε ρε Ούλα. Πόσο καιρό έχει να έρθει ο αδερφός εδώ? Πού να ξέρω, δεν μου είπε. Γιατί πριν 20 χρόνια ήταν εντάξει, ήρεμο. Έρχονταν ταξιδιώτες, έμποροι από τη Λάρισα, μέναν μια νυχτιά. Πλήξη, ανία, αδερφέ μου. Το είχε ο πατέρας μου. Όταν πέθανε τον έλαβα εγώ. Εμπορικό μυαλό. Το έστρωσα. Α, δηλαδή τώρα είναι στρωμένο, το κάνεις χάνει. Τι χάνει? Χάνει αυτό που λέμε, χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Αμα αδερφέ μου. Σε μένα μιλάς? Όχι, στον αδερφό μου. Αν ήξερες πως έγινε μετά από 20 χρόνια, θα σου σηκωνόταν η τρίχα. Θα με απαγόρευες και απ' έξω να περάσω. Άντε, πάρτε δρόμο τώρα. Εγώ ήρθα έτσι σαν έμπορος για μια βραδιά. Δεν θέλω ούτε επισκέψετε τίποτα. Δρόμο, δρόμο. Έλα ρε Ούλα. Ο άνθρωπος είναι ανώμαλος. Άστο να τη βγάλει μόνος του. Πώς θα τη βγάλω είναι δικό μου πρόβλημα, εντάξει. Αμάν μωρέ Λάμπρο, αμάν μωρέ Λάμπρο. 20 χρόνια πίσω σε όλα σου έχεις μείνει, αδερφέ μου. Σε όλα σου. Λάμπρο, μην κάνεις σαν μικρό παιδί, βγες από την τουλάπα. Έλα Λάμπρο, με κάνεις και νιώθω μοναξιά. Βγες έξω κι εγώ σου υπόσχομαι ότι δεν θα το βγάλω το μπουρνούζι. Έλα, γιατί ζαλίζομαι.
Λάμπρο, μ' ακούς? Βγες έξω, θα σκάσεις εκεί μέσα. Μα πώς την κρατάς από μέσα την πόρτα της ντουλάπας? Το κεφάλι μου γυρίζει. Λάμπρο, θα φύγω. Τι έκανες μέσα στην ντουλάπα, Λάμπρο? Στην ποια ντουλάπα? Πήγα να κρύψω την τσάντα. Τόση ώρα? Ναι, είναι μεγάλη ντουλάπα. Πήγα στο βάθος. Στο τούνελ. Στο τούνελ. Ναι, τούνελ. Αφού σκέφτομαι να περάσω από εδώ το μετρό. Τώρα εσύ, ό,τι θέλεις λες, εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τι είναι αυτή η τσάντα? Ποια τσάντα? Η τσάντα. Πώς δεν τη στα χέρια μου αυτή τη τσάντα? Αν μου την έδωσε ο Θεοδός, γιατί μου την έδωσε? Τι έχει αυτή η τσάντα? Λες να έχει τα δισεκατομμύρια του κοσκοτά. Αυτά που καθήκαν και δεν τα πήρε κανένας, δεν ξέρει κανένας που βρίσκονται. Δεν κελασιάνε τα αστεία μου. Στα αστεία και έλα κοντά μου. Έλα, αγκάλιασα. Όχι με την τσάντα, ας την τσάντα. Βγάλε αυτά που φοράς. Όλα. Αν θες κράτη το παπillon σου. Στο είπα ότι άμα πιω δεν ξέρω τι κάνω. Κι εγώ τα πιω δεν ξέρω τι να κάνω. Δεν χρειάζεται να ξέρεις, αυτά τα πράγματα έρχονται από μόνο τους. Λάμπρο, πες μου. Σ' αρέσω? Πολύ, αλλά δεν πρέπει να γνωριστούν πρώτα. Με λένε Δώρα. Είναι μια μαγική στιγμή. Το νιώθεις? Δεν ξέρω, έχω ανάκατα αισθήματα. Αισθάνομαι σαν γυρνάω από το παρελθόν, αλλά με την ταχύτητα του φωτός. Φοβάμαι την προσγείωση. Μη φοβάσαι. Θα σε προσγειώσω μαλακά. Προσγειώθηκα ανώμαλα. Άστο. Πώς θα τα αφήσω? Άστο να χτυπάει. Μα δεν γίνεται. Ούτε γίνεται να μας διακόπτουν όλη την ώρα. Ξύλωσέ το κουδούνι. Θα ξυλώσω το κεφάλι αυτού που χτυπάει. Με συγχωρείς. Εσύ. Εγώ. Βρήκες τη μέρα. Όχι, νύχτα είναι. Γιατί φοράς παπιόν, έχεις δεξίωση? Βρε καταλαβαίνεις, εσύ δεν έχεις πατήσει ποτέ το πόδι στο σπίτι μου. Τι σε έπιασε να έρθει σήμερα? Άστα. Τι θα τα αφήσω μου και θα σε πιάσω να σε χτυπάω στον τοίχο? Α, δεν έχεις αλλάξει καθόλου, Εδώ έγινε κοσμογονία. Πού, έξω? Τι πάμε για συντέλεια και δεν πήρα χαβάρι τίποτα? Έγινε συντέλεια για το κοντό. Ποιο κοντό, ρε? Το διευθυντή, τον πιάσανε. Γιατί, για βιασμό, γιατί αυτός κυνηγούσε τις μικρές. Τι λέω, κι εγώ μέσα είμαι. Τι είναι μέσα? Να μην σε νοιάζει! Γιατί τον πιάσανε? Και το λογιστή. Ποιο το γέρο, γιατί? Είχαν κλέψει τα μηχανήματά τους. Από ποιους? Από αυτούς. Τι μου λες, τώρα και είμαι και ζαλισμένος? Κλέψαν τα μηχανήματά τους, τα κρύψανε δηλαδή για να πουλήσουν άδειο το σταθμό στα αραγωνιαστικά του γιου σου. Μην τη λες έτσι. Να τις χρεώσουν και τα ανύπαρκτα μηχανήματα και με τα κλεμμένα μηχανήματα να φτιάξουν έναν άλλο σταθμό. Και με τι με νοιάζει ρε και ήρθες να με απασχολήσεις θητιάτικα. Ώστε τους πιάσανε, τους απατεώνες. Και στο μεταξύ τον είχε αγοράσει σταθμό για άλλη. Όχι. Ευτυχώς. Τι ευτυχώς κι εμείς? Τι εμείς, τι μας νοιάζει εμάς ρε? Χάσαμε και τη δουλειά και την αποζημίωση. Όχι, ναι. Θα τα διεκδικήσουμε στα δικαστήρια. Και εγώ στο μεταξύ τι θα κάνω, Είμαι και χρεωμένος. Είχα αγοράσει ένα αυτοκίνητο και δεν το έχω ξοφλήσει. Και τι μου τα λες εμένα? Σε ποιον από τον πόνο μου? Κύριε να μου το πεις εμένα νυχτιάτικα ρε? Θέλω να με δανείσει με τόκο. Απόψε είμαστε κλειστά αύριο που θα ανοίξει η τράπεζα. Να έρθω. Τι να έρθεις δεν τρέλε. Πού να τα βρω εγώ τα λεφτά στα δανείσω? Και το αυτοκίνητό μου? Δώσ' το πίσω. Α, δεν γίνεται, το έχω αγαπήσει. Ωραία, πάρτε και φύγετε στο εξωτερικό να μην σας βρούνε. Ποιους? Εσένα και την κοπέλα. Ποιον έχεις αγαπήσει ρε? Για το αυτοκίνητό μου σου είπα. Αγάπησε το αυτοκίνητο. Άντε φύγε από εδώ ρε. Άντε ρε φύγε, μπορείς να μου πεις διάτικα ότι αγάπησε ένα αυτοκίνητο ανώμαλο. Άντε, κοίταξε. Αν βρεις καμιά δουλειά να με συστήσεις. Ναι. Μην είναι ήσυχος. Δεν θα στήσω τον εαυτό μου, θα συστήσω εσένα. Όπου αν θα γίνει τρελή μέσα. I'm a very busy man. Είμαι πολύ άσχολος άνθρωπος. Και εγώ αρχίζω και κουράζομαι. Φυσικό είναι. Είναι δύσκολο να αρχίσεις από την αρχή. Ναι, η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Δεν είναι σωστό. Ποιο? Να στέκεσαι εκεί και να μου λες παροιμίες. Έλα κοντά. Τι είναι αυτό που σκόρδεψα? Η τσάντα. Μα τι είναι αυτή η τσάντα? Η τσάντα, οι άνθρωποι όλοι με βασανίζουν. Ζω σε ένα τρολοκομείο. Έλα, ηρέμησε. Βγάλε το σασάκι σου. Συγχωρείς.
Εγώ νόμιζα ότι Τι νόμιζες? οι άντρες παίρνουν την πρωτοβουλία. Πότε? Πότε? Τότε. Τον καιρό του Όθωνα. Δεν ζούσες τότε. Βγάλε το πουκάμισό σου. Σε πειράζει να φοράσω κι εγώ ένα μπουρνούσι? Δικό σου αυτό. Πάρτε. Μην το καλείς, όχι. Καταρχήν δεν είναι δικό μου, είναι του αδερφού μου. Σαν γυναίκα θα μου πω, εμένα. Όχι, εγώ θα φοράσω μια ρόμπα. Μα γιατί θέλεις να ντυθείς? Όχι, να γδυθώ θέλω. Και να βάλεις τη ρόμπα. Ναι, επιβάλλεται. Βλέπεις το γυμνό σώμα για να το δείχνεις πρέπει να είναι τέλειο. Και εγώ δεν νομίζω ότι είμαι ο Ερμής του Παξιτέλη. Ποιος δίνει σημασία στις λεπτομέρειες τέτοια ώρα? Όχι, δεν είναι λεπτομέρεια. Μα ούτε κι εγώ είμαι η Αφροδίτη της Μήλου. Αλλά ποιος θα προσέχει αυτά? Όταν θα σβήσουμε το φως θα είμαστε οι ωραιότεροι άνθρωποι του κόσμου. Ναι, και να τα ανάψουμε μετά θα τρομάξουμε. Θα με συγχωρείς. Θα επανέλθω δρυμύτερος. Χτύπησες. Με συγχωρείς. Τι έχω πάθει, μόνο αναβολές δίνω. Γιατί, πόσο πίσω έχω μείνει. Τότε ήταν πιο απλά τα πράγματα. Την παντρευόσουν και τελείωνε. Αν τη ζητούσα σε γάμο, τι λέω, μόνο τι θέλω λέω. Μα τι έχει εδώ μέσα? Ποια γυναίκα μου με έχει καταραστεί να μην βρίσκω ησυχία με καμία γυναίκα? Ποιος καθαραμένος είναι? Μέχρι εδώ. Λοιπόν, αυτό λέω κι εγώ. Μέχρι εδώ και μην παρέκει. Δεν μου λέτε. Έρχομαι εγώ τέτοια ώρα να χτυπήσει τα κουδούνια σου, ό,τι και να μου συμβαίνει. Μα δεν ξέρεις τι μου συνέβη. Ό,τι και να σου συνέβη. Και να σε φάγα τα σκυλιά και να σε γλύψανε. Μωρέ να τα μονάχα αυτό δεν με νοιάζει καθόλου. Εδώ άλλο πήγα να μου κάνουν. Τι άλλο να σου κάνουν, τι άλλο κάνουν τα σκυλιά, Τι κάνουν, ζευγαρώνουν. Τώρα εγώ αυτά τα βλέπω σε εφιάλτη. Ή μήπως η σαμπάνια ή τα μπόμπα και μου ταρακούν στα μυαλά. Εγώ κοιμόμουν. Με τη γυναίκα σου. Όχι, δεν κοιμάμαι με τη γυναίκα μου. Κοιμάμαι σε άλλο κρεβάτι. Βέβαια, αλλά δεν είναι τα μέτρα τη. Σου λέει έτσι και γυρίσει να πλακώσει ένα τόνο άνθρωπο στον ύπνο μου. Και ξαφνικά αισθάνομαι το λαμπραντόρ. Ποιο λαμπραντόρ? Το σκυλί. Έχετε και λαμπραντόρ? Ποια εκείνα που είναι σαν άλογα τα σκυλιά? Δεν μου λες Αγίου Βερνάρδο έχετε? Τι έχετε εκεί κάτω, ρε? Εγώ κακομοίρης κοιμόμουν και ξαφνικά αισθάνομαι την ανάσα του λαμπραντόρ στο σβέρκο μου. Εσύ αισθάνθηκε στον ύπνο σου? Τόσο ελαφρά κοιμάσαι? Πούρπουλο. Σου πάει. Ναι, αλλά αυτό άρχισε να με χαϊδεύει. Το λαμπραντόρ? Ναι. Πώς σε χάιδευε? Τρυφερά. Το σκυλί? Ναι. Και σου ψιθύριζε? Τι? Τρυφερά λόγια. Όχι, γρίλιζε. Στη γλώσσα του ψιθύριζε. Μα τι λες τώρα? Εγώ τι λέω, βρε, εσύ τι λες, τα έχεις χάσει. Άκου, λέει, το χάιδευε τρυφερά το σκυλί. Τι ήθελε δηλαδή? Τι ήθελε? Να ζευγαρώσει. Μήπως μέσα στη σκοτάδια σε πέρασε για μπουλντόγκ? Δεν ξέρω, ξέρω εγώ τι φταίει. Ίσως φταίει η άνοιξη. Η άνοιξη. Η άνοιξη. Μήπως έπαιξε ρόλο και σε μένα η άνοιξη? Γιατί? Θέλεις κι εσύ να ζευγαρώσεις? Θέλω, αλλά μ' αφήνετε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Του ρίξα κι εγώ μια κλωτσά. Βρε, εδώ τι θέλεις τώρα? Και το έστειλα στη γυναίκα μου. Κλωτσιδόν. Ναι. Να ζευγαρώσει με εκείνη. Α, όχι, είναι νορμάλ. Η γυναίκα σου δηλαδή δεν ζευγαρώνει με λαμπραντόρ? Όχι, το λαμπραντόρ δεν ζευγαρώνει με γυναίκες. Και το λες νορμάλ? Ναι, αφού είναι θηλυκό. Θηλυκό είναι? Ναι, εμένα ήθελε. Άρχισε να με κυνηγάει, έριξε κάτω τα βάζα, τα κομμωδίνα, χάλασε τον κόσμο. Άνοιξα κι εγώ την πόρτα και βγήκα. Και δεν στύψει τη δική μου την πόρτα και μπήκες. Πού να πάω? Δεν καταλαβαίνω. Αυτό γιατί τα ακούω από όλους. Όλοι οι ένοικοι της πολυκατοικίας, όλοι οι συγγενείς μου. Να μην έχουν που να πάνε, εδώ θα έρθουν. Πάει, τελείωσε. Πρέπει να μετακομίσω. Πρέπει να μετακομίσω δυστυχώς. Τόσα χρόνια είσαι σε αυτό το σπίτι και τώρα με πόνο ψυχής πρέπει να το εγκαταλείψω. Μην μου πεις ότι το λαμπραντόρ, θα το πάω να το χτυπάω πάνω σου. Δεν μου λες. Δεν μου λες.
του έκανες? Κυρία μου, εσείς ξέρετε τι μου κάνετε τώρα. Τι του έκανες του παιδιού? Ποιο παιδί? Το λαμπρατόρ δεν είναι παιδί. Πόσα μέτρα είναι? 1,80. Α, έχει πρόβλημα ανάπτυξη. Να το κάνετε μπασκετμπολίστα. Γιατί το πλήγωσες έτσι βάρβαρε? Που το κρότησε? Όχι, συναισθηματικά. Αυτό το καημενούλι πήγε για να το χαϊδέψει. Είχε ανάγκη από λίγη τρυφερότητα και αυτός το αποπήρε. Και τι θέλετε, κυρία μου, να ζευγαρώσουμε τον λαμπραντόρ, αυτή τη σκυλάρα? Τι καταλαβαίνετε εσείς και κάθομαι και μιλάω μαζί σας? Δεν καταλαβαίνω. Γιατί ήρθαν εδώ, δεν καταλαβαίνω. Σωστά. Αύριο το πρωί θα πάμε στο δικηγόρο να λύσουμε τις διαφορές μας. Ή εγώ ή τα ζώα μέσα στο σπίτι. Τα ζώα. Το λέω σωστά, κυρία μου. Βάγκο, μη με σπρώχνεις τα άκρα. Σέση, είμαι ανένδοτος. Αρκετά υπέφερα. Ή διώχνεις τα ζώα. Ή διώχνεις το ζώο. Εν πάση περιπτώσει, λυπάμαι, αλλά είμαι υποχρεωμένος να σας διώξω και τους δύο. Εγώ πάντως κάτω δεν πάω. Και πού θα πας? Εδώ. Και εδώ, πώς εδώ? Με ρώτησε εμένα να σε φέρω εδώ. Βάγκο, θα σε πληγώσει αυτό που θα σου πω. Ωραία, πες του να τον πληγώσει, θα πάει στο νοσοκομείο να φύγει από εδώ. Τα ζωάκια μου δεν μπορώ να τα αποχωριστώ. Εντάξει, τότε πήγαινε να ζήσεις μαζί τους. Τι κάθεσαι? Ποιος σου είπε ότι εγώ θέλω να ζήσω μαζί σου? Πολύ ωραία. Αύριο θα πάμε στο δικηγόρο. Έλα τώρα, σήκω να φύγουμε από το ξένο σπίτι. Ξένο, Όλοι τώρα μέσα είστε, ξένο το λέτε. Ξενώνας είναι. Εν πάση περιπτώσει, κύριε Βάγκο μου, κάντε μου τη χάρη. Πηγαίνετε. Μια νύχτα θα περάσει. Αύριο πάτε στους δικηγόρους και ξεμπερδεύετε. Και το λαμπραντόρ? Το λαμπραντόρ, κοίταξε, τον έχει ερωτευτεί το λαμπραντόρ. Έπεσε στον ερωτά του και δεν τη θέλει. Άντε, σας παρακαλώ, πηγαίνετε. Θα το κλείσεις στην τουαλέτα. Εντάξει, το φτωχό μου, όσο θα υποφέρει. Δεν γίνεται. Δεν θα ησυχάσω εγώ. Τι κατάρα είναι αυτή? Κοιμάσαι? Γιατί γελάζετε τα χάλια μου? Όχι, με αυτά που φοράς. Τι είναι, χάλια? Καλά, γιατί ντύθηκες έτσι? Μου θυμίζεις ταινία του 28 που είχα δει στην τηλεόραση. Τι φωνάζανε εκεί έξω? Α, η Άνοιξη. Τι έκανε? Ξύπνησε επιθυμίες σε ένα λαμπραντόρ. Τώρα ποίημα μου λες? Τώρα μπορώ να σου κάνω μια ανήθικη πρόταση. Ναι. Σιγά, με κόλλησε τον ντουβάρι. Κοίταξε, εδώ δεν θα βρω ησυχία. Το σπίτι μου έχει γίνει κέντρο διερχομένων. Το είχα πάντα ανοιχτό στον κόσμο και το πληρώνω τώρα. Την πρόταση περιμένω. Θες να πάμε σε ένα ξενοδοχείο? Τέτοια ώρα? Η ώρα σε πειράζει το ξενοδοχείο? Θα σου έλεγα να πηγαίναμε στο σπίτι μου, αλλά είναι οι γονείς μου εκεί. Είναι ένα πάρα πολύ καλό ξενοδοχείο, οικογενειακό. Το Ερμίον. Είχα πάει μερικές φορές, πριν 20 χρόνια βέβαια. Στο ξενοδοχείο? Με φιλενάδες? Όχι, με τις γυναίκες μου πριν τις παντρευτώ. Εδώ δεν μπορούσα να τις φέρω, ήταν η μητέρα μου, ζούσε τότε. Αλλά είναι πολύ καλό ξενοδοχείο, οικογενειακό όπως είπα. Δηλαδή τι οικογενειακό? Μπαίνεις μέσα και φεύγεις με οικογένεια? Όχι. Είναι αυτό που λέμε στέγη του έρωτα. Πάνε οι αραβωνιασμένοι, οι ερωτευμένοι. Εμείς είμαστε. Τι? Ερωτευμένοι. Δεν ξέρω, είναι όλα συγκεκριμένα. Δεν μου δώσει καιρό έτσι να νιώσω αυτή την πληρότητα. Μ' αρέσεις, αλλά δεν έχω νιώσει ακόμα. Ναι, άσε, γιατί μέχρι να νιώσεις μπορεί να σου πάρει κανένα εξάμηνο. Και εγώ θέλω να νιώσω τώρα. Μετά το ψάχνεις. Κάτσε να ντυθώ. Πού πας, Να ντυθώ κι εγώ. Νόμιζα ότι με αποφεύγεις. Όχι, έχω τα μου στο μπάνιο. Πρώτη μου φορά μου συμβαίνει. Δεν έχω ξαναγνωρίσει τέτοιον άντρα. Αλλά έχει ενδιαφέρον. Γιατί άνοιξε το φως? Για να μην σπάσουμε τα μούτρα μας. Έχει αλλάξει το προσωπικό του. Δεν είμαι προσωπικό. Δικό μου είναι το ξενοδοχείο. Α, δικό σου? Εγώ θυμάμαι ένα ηλικιωμένο κύριο. Α, ήταν ο πατέρας μου. Α, πατέρας σου. Πολύ καλός κύριος. Πού είναι αυτό? Στη Λευκάδα. Εκεί μένει? Για πάντα. Έχει σπίτι? Όχι τάφο. Α, έχει τάφο. Αυτά, δηλαδή? Έχει πεθάνει.
Αχ, τον καημένο, τον θυμάμαι. Πολύ καλός κύριος. Και οικογενειάρχης, Κάθε φορά που με έβλεπε ένα κορίτσι μου έλεγε «Φαίνεται πολύ καλό κορίτσι, αυτή να την παντρευτείς». Έπεσε έξω της πατέρας, θα έχετε στις είδα πόσο καλά κορίτσι ήταν. Εμένα δεν με ενδιαφέρει. Και τέτοιες συμβουλές δεν δίνω. Το ξενοδοχείο πάντως το έχετε έτσι καταλημμένο, το έχετε συντηρήσει καθόλου. Τι δουλειά του την κάνει? Τουαλέτα δεν έχει? Στο διάδρομο. Βαλίτσες δεν έχετε? Όχι, θα τις κάνουμε, θα φύγουμε αύριο το πρωί. Α, μάλιστα. Ό,τι θελήσετε. Ναι, ξέρω, θα πάρω το τηλέφωνο. Τηλέφωνο δεν έχει. Και αυτό τι είναι? Ντεκόρ. Χτυπήστε το όμως το πάτωμα και θα σας ακούσω από κάτω. Αχ, πολύ τρελό, αυτό μου αρέσει. Τρέλο, μας αρέσει τα τρέλα. Μεγάλη τρέλα. Αφού σκεφτείτε, νυχτιάτικα πήραμε τα ξενοδοχεία, πώς δεν πήραμε τα βουνά. Άντε, καλά να περάσετε. Δεν έχει μπουρνούζια. Ποιο να έχει μπουρνούζι? Το ξενοδοχείο. Όχι, δεν κατάλαβες. Δεν είμαστε στο Palm Beach. Σε ένα οικογενειακό ξενοδοχείο είμαστε. Άρα θα μείνουμε χωρίς μπουρνούζια. Θα βγω έξω να αλλάξει. Έλα εδώ, μη μου φεύγεις όλη την ώρα. Οχ, κάηκα. Αρχίσαν επιχειρήσεις στο διπλανό δωμάτιο και ο τοίχος είναι τσιγαρόχαρτο. Πού με έστειλες ρε Λάμπρο, πού με έστειλες ρε Λάμπρο με το οικογενειακό το ξενοδοχείο σου. Πώς έχουν αλλάξει τα πράγματα. Πού? Στη ζωή μας. Αυτό το ξενοδοχείο κάποτε ήταν κόμμοδο. Τι ήταν? Κόμμοδο. Κουκλίστικο έτσι, καθαρό, ωραίο. Πότε, Λάμπρο? Πριν από τον πόλεμο? Όχι πριν από τον πόλεμο. Πριν 25 χρόνια. Α, τώρα πρόσφατα δηλαδή. Και τώρα τι έχεις πάθει? Σε έπιασε μελαγχολία επειδή το είδες έτσι? Μα δεν φαντάζεσαι. Είδες τη ρεσεψιόν. Τα δωμάτια έχουν ρημάξει. Τι μας νοιάζουν εμάς αυτά? Εμείς και σε βαγόνι του τρένου να είμαστε θα ήταν όμορφα. Έχουμε ένα στον άλλον, αυτό δεν φτάνει? Έλα, ξάπλωσε δίπλα μου. Σε εμπνέει το ΜΕΔ. Για ποιο πράγμα? Να ξαπλώσω δίπλα σου. Μα δεν μου λες, θα σε παρακαλάω εγώ για να ξαπλώσεις δίπλα μου. Εσύ είπες ότι ο άνδρας παίρνει την πρωτοβουλία. Ναι, έτσι είναι ψυχρό όμως. Τουλάχιστον να σβήσει το φως. Κάνω ό,τι θες και έλα κοντά μου. Δεν σε βλέπω. Φαίνεται ότι δεν θες να με βλέπεις, γι' αυτό σβήνεις και τα φώτα. Όχι. Μα τι λες τώρα, είσαι πολύ όμορφο κορίτσι. Αλίμονο. Αλλά επειδή αυτό το ψυχρό φως χάνει την ατμόσφαιρα. Σβήσου. Πού είσαι? Ερχόμαι. Χύψες. Τι θα γίνει ρε, δεν κοιμηθούμε ρε. Τι κάνουν αυτοί δίπλα, παλεύουν? Πού με έστειλες ρε Λάμπρο να ταλαιπωρηθώ? Θηρορός! Θηρορός! Τι λέω ρε, Ξενοδόχος! Ρε ξενοδόχος! Πώς τα κομμάτια είναι αυτός? Έτσι μην έρθει πάλι καμία εδώ μέσα και είμαι και ευαίσθητος στα μικρόβια. Πονάς? Έκανα εξόκομμα. Πού? Στο καλάμι. Έκανε μπαμπά. Έλα κοντά μου και θα σου περάσει. Έλα, βγάλε το σακάκι. Τι κάνεις? Θέλω να βγάλω το φόρεμά μου. Γιατί? Θέλω να δω κάτω από τα σκεπάσματα. Μα τι ερώτηση είναι αυτή που μου κάνεις? Δεν ξέρω. Τι έχεις πάθει? Να παραγγείλω να μας φέρουν κάτι? Τι να μας φέρουν? Κάτι να πιούμε. Δεν μας χρειάζεται τώρα. Τώρα θα μεθύσουμε ένα στον άλλο. Το έχω ανάγκη. Λάμπρο, κουράστηκα. Με συγχωρείς. Εντάξει, παράγγειλε κάτι. Είσαι πολύ υπομονητιά μαζί μου. Και περίεργη. Πολύ περίεργη. Πού είπε αυτός ότι είναι η τουαλέτα? Στο διάδρομο. Εντάξει, παράγγειλε εσύ και έρχομαι. Μα πώς βρίσκεις το δρόμο μέσα στο σκοτάδι? Έχω συνηθίσει από το νοσοκομείο που έχει όλο ημίφος.
Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα σαν κουδουνίστρα. Πώς θα να το πεις αυτόν τώρα? Τι είχε πει να χτυπήσει το πάτωμα? Δεν ακούγεται τίποτα. Πώς κατάντησα αυτό το ξενοδοχείο. Πώς κατάντησα κι εγώ. Όλες αυτές τις προφάσεις τις βρίσκαν οι γυναίκες μου για να μην ξαπλώσουν μαζί μου. Κι εγώ δεν κρατιόμουν. Και τώρα... Μήπως πρέπει να κάνω μερικές ασκήσεις έτσι για να κυκλοφορήσει το αίμα. Αισθάνομαι γελίος. Πού είσαι? Εδώ. Να ανάψω το φως. Όχι, εδώ είναι το φως. Όχι, δεν χρειάζεται να ανάψει. Μπορεί να βρεις τον δρόμο για το κρεβάτι. Το ξέρω απ' έξω. Είσαι εντυμένη? Ναι. Θες να συζητήσουμε? Όχι, δεν έχω καιρό. Άλλαξε άρωμα. Όχι, το ίδιο είναι. Γιατί μιλάμε σιγά? Μένουν κι άλλοι δίπλα. Τώρα μου αποτέλειωσες. Θα μου δώσεις 4 χιλιάρικα? Γιατί θες να με ψωνίσεις? Ναι, θα πεταχτώ στο σούπερ μάρκετ. Πλάκα μου κάνεις. Όχι, επειδή είσαι λίγο παιδί, η φωνή σου δηλαδή. Αν τα έχεις ανάγκη. Εσύ δεν βλέπουμε τα σκοτάδια. Πάρε 5. Ευχαριστώ. Είσαι πολύ καλός. Τι κάνεις? Χάσω τα ρούχα μου. Γιατί? Με θες με τα ρούχα? Γούστο σου. Μα τι έπαθες? Γιατί μιλάς έτσι? Πολλά λέμε. Εσύ είσαι με τα ρούχα? Κάτσε να σου ξεκουμπώσω το πουκαμισάκι. Δώρα. Δεν κατάλαβα. Έτσι θέλεις να με λες? Γούστο σου. Τι? Ποια είσαι σήμερα, αδερφέ μου? Ούλα. Σου κάνει? Κούλα. Τι κούλα? Ούλα. Τι θες? Ποια είσαι? Του καταστήματος. Ποιο κατάστημα? Δεν είναι κατάστημα. Αυτό είναι ξενοδοχείο. Έλα, μη μου το λες. Κι εγώ έλεγα που βρίσκομαι. Ξενοδοχείο. Φίρμα αγόρι μου. Το Ερμίον. Οίκος απολαύσεως που λέμε. Οίκος απολίας. Όπως και να το πεις, μέσα είσαι. Καλά, πώς ήρθες εδώ? Δεν χτύπησες ρε φίλε, αφού ξέρεις το σύνθημα. Εγώ είμαι από κάτω. Ωραία, σήκω. Το ξέρεις ότι είμαι με άλλο κορίτσι εδώ? Σοβαρά, με πιάμε την Μπούμπη. Τι είναι Μπούμπη, σκύλα? Σκύλα, τραγουδάει και στα σκυλάδικα. Τι τις βρίσκεις μωρέ αδερφέ μου αυτής της Μπούμπης? Μ' αρέσει το σαγόνι της. Πάρε δρόμο σε παρακαλώ. Άσε παρακαλώ, σε μια κυρία δεν μιλάνε έτσι. Κυρία, ποια είναι η κυρία? Φύγε, μην έρθει άλλη και παρεξηγηθούμε. Σιγά το πρόσωπο. Πάντα σπίνα μου μπαίνει στους πελάτες. Τρελαθήκατε. Τι έγινε εκείνο το οικογενειακό ξενοδοχείο που ήξερα? Οικογενειακό ξενοδοχείο. Εσύ ήρθες σε οικογενειακό ξενοδοχείο με την Μπούμπη. Όχι, με την άλλη, κάνω τη δώρα. Ρε σοβαρολογείς. Βέβαια, σοβαρολογείς. Για να έχεις γίνει έτσι έξαλλος. Καλά, αυτός ο βλάκας ο Σωτήρης δεν σου είπε τίποτα? Ποιος είναι αυτός? Ο ξενοδόχος. Μα τι μάπας, αδερφέ μου. Ρε, δεν γίνεται, ρε. Πω, δεν θα κλείσουμε μάτι σήμερα. Ρε, κοιμούνται άνθρωποι δίπλα, ρε! Δεν πάτε κάπου άλλο να κάνετε τη δουλειά σας. Εσύ χαλάς και την πιάτσα εδώ μέσα. Άναψε το φως να δεις. Όχι, άστο καλύτερα. Και μην κάνουμε πολύ φασαρία γιατί κάποιος φώναξε τώρα ότι θέλει να κοιμηθεί. Τελικά εδώ, θες δεν θες, θα σου έρθει γυναίκα στο κρεβάτι οπωσδήποτε. Έλα, πάψε πια να με βασανίζεις. Αγκάλιασέ με και θα δεις τι όμορφα που θα νιώσεις. Πόσο μικροσκοπικός έγινες στην αγκαλιά μου. Τι έγινε, φόρεσες πιζάμες? Τις είχες πάρει μαζί σου? Αυτό στην πλάτη σου τι είναι? Καναβάτσο. Τρίχωμα. Ναι, το έχω για το χειμώνα. Το καλοκαίρι μαδάει και πέφτει. Μα τι γίνεται τώρα, ποιος είσαι εσύ, τι θέλεις εδώ? Εγώ τι θέλω. Εγώ ξέρω τι θέλω. Και εσύ ξέρω τι θέλεις.
Αλλά εγώ δεν θέλω αυτό που θέλεις. Τι πρέπει να κάνω δηλαδή, να βάλω τα μπέλα έξω την πόρτα, δεν δεχόμαστε επισκέψεις? Άρε αδερφέ μου, πού με έστειλες, πού με έστειλες ρε παιδί μου? Αμάν, εσύ δεν κάπου σε ξέρω. Κάνεις και αυτή τη δουλειά εκτός απ' την άλλη? Ποια άλλη? Νοσοκόμα. Και σένα κάπου σε ξέρω. Εσύ δεν ήσουν με τον Λάμπρο? Δεν είχες ραντεβού μαζί του που γι' αυτό το ραντεβού με έστειλε εμένα εδώ? Αχ, μα πού μπήκα? Πού είναι ο Λάμπρος? Τώρα πλάκα που κάνεις. Δεν θα πήγαινε σπίτι του. Πώς βρέθηκες εδώ? Πρέπει να μπέρδεψε τα δωμάτια. Τα σπίτια μπέρδεψες. Δεν είναι εδώ το σπίτι του. Τι λες μωρέ, αφού ο Λάμπρος είναι εδώ. Εδώ? Πού εδώ? Τι κάνει εδώ? Φύγαμε από το σπίτι και ήρθαμε εδώ. Και εμένα γιατί με έδιωξε το σπίτι? Μουρλός είναι. Για έλα εδώ ρε κορίτσι. Για πες μου ρε κοπέλα μου, πού τον είδες για τελευταία φορά? Δεν ξέρω, σε ένα από αυτά τα δωμάτια. Πήγα στην τουαλέτα και φαίνεται τα μπέρδεψα. Πού είναι τώρα αυτό το κορίτσι? Α, Θεέ μου, που έμπλεξα πάλι. Για έλα μαζί μου. Πρέπει να την πάρω να φύγω από εδώ. Αυτό είναι παράνομο ξενοδοχείο. Ποιος είναι? Εδώ είσαι μόνο αδερφέ μου. Και ανοίξαμε ένα άλλο δωμάτιο και φωνάξανε άλλοι. Άλλοι? Πόσοι άλλοι? Ξέρω πάνω από 4 φωνές άκουσα. 4! Πάω να φύγω λίγο από εδώ. Τα έθελα παιδιά πάντα τι θόρε. Πού με έστειλες ρε Λάμπρο? Και εσύ γιατί ήρθες εδώ πέρα? Κρύψαμε, ήρθαν οι μπάτσοι. Σιγάρε κοπέλα μου. Τι είμαι και θα σε κρύψω, προπέτασμα καπνού. Τι γίνεται εδώ? Η οικογενειακή συγκέντρωση. Τι έκανε λέει? Οικογενειακή συγκέντρωση. Εγώ θα το έλεγα αλλιώς. Ναι, πες το όπως θέλετε, πάντως... Πάρτι. Πάρτι. Λέγεται και έτσι. Μα ανάλογα με τι μάτι το βλέπει κανείς. Με το μάτι της αστυνομίας. Το γυάλινο, κατάλαβα. Βλέπετε να έχω κανένα γυάλινο μάτι? Όχι γιατί θα το διέκρινα. Θα ήταν το πιο σπλαχνικό από τα δύο που θα μας κοίταζε. Κατάλαβατε. Γιατί εκτός του ότι μας κόψατε χολή με τη φορά που μπήκατε, δεν κάνετε και διακρίσεις. Μας βάζετε όλους στην ίδια μοίρα. Εμείς είμαστε οικογενειάρχες, κύριε. Οικογενειάρχες? Και τι κάνετε εδώ μέσα, κύριε οικογενειάρχα? Δεν ξέρετε που έχετε έρθει? Δεν ήξερα. Όταν ήρθα έμαθα. Δεν έχετε ξανάρθει? Αυτό δεν μπορώ να τα αρνηθώ. Άρα, κύριε οικογενειάρχα, ξέρετε. Ναι, αλλά πότε ήρθα, πριν 25 χρόνια, που ήταν όντως ένα οικογενειακό ξενοδοχείο. Στέκαζε ερωτευμένους. Πριν 25 χρόνια. Μάλιστα. Και δεν μου λέτε, αυτή είναι της οικογένειας? Πού δείχνετε τώρα? Το κρεβάτι. Ναι, αυτός είναι αδερφός μου. Ήρθε να μου κάνει επίσκεψη. Με τις πιτζάμες. Ναι, το συνηθίζει. Αφού να σκεφτείτε, κοιμάται με σμόκιν. Και η κυρία επί των τιμών. Ποιον τιμών? Εδώ η τιμή δεν έχει. Πώς έχει? 4 χιλιάρικα έχει. 4? Εγώ της έδωσα 5. Μέσα στο δωμάτιο στο σκοτάδι μπερδεύτηκα. Νόμιζα ότι ήταν η μνηστή μου. Η μνηστή σου? Ναι. Όχι η κόρη σου? Νομίζω ότι με προσβάλλετε, κύριε. Για δώστε μου τις ταυτότητές σας. Ποιες ταυτότητες σου? Ξέρετε κανένα Έλληνα κουβαλάει μαζί την ταυτότητά του? Πάμε σπίτι να σας τη δώσω. Γιατί δεν σπινείς, η μνηστή μου λέει. Εσύ με τις πιτζάμες. Εγώ πού να τη βάλω, εγώ με τις πιτζάμες είμαι. Εσύ δεν χρειάζεται, είσαι γνωστή. Ασφαλώς, αφού μένω εδώ. Τι δηλαδή, απαγορεύεται να μένει κανείς στο ξενοδοχείο? Πού ήταν αυτός? Σε ένα δωμάτιο. Ναι, το τακτοποιούσα. Δουλειά μου είναι. Α, δεν κρυβόσουνα. Ρε εσύ πόσες φορές σου έχω πει ότι αυτό που κάνεις είναι παράνομο? Να στεγάζω τον έρωτα. Ποιον έρωτα, τον ελεύθερο? Ο έρωτας δεν έχει σύνορα. Σταμάτα τις μπουρδες. Αυτή εδώ τι είναι? Ο κύριος απόψε ήρθε. Ζήτησε ένα δωμάτιο να κοιμηθεί. Άνευ. Άνευ. Δεν ρωτάω σένα. Όχι, λέω άνευ τηλεφώνου, άνευ νερού, κοράκιασα κιόλας. Δεν έβρισκα και νερό να πιω, δεν μπορούσα να το πείσω και το ξενοδόχο. Σου είπα, χτύπα το πάτωμα. Μη λες πάτωμα, γιατί και εγώ χτύπησα πάτωμα και δεν μου ήρθε νερό. Άλλο μου ήρθε. Άλλο, Ιούλα. Ορίστε. Εσύ, Μαγδαληνή, πήγαινε την αντιθεί και να έρθει μαζί μας. Νομίζω ότι δεν σε είδα που έτρεχες να κρυφτείς μόλις μας πήρες χαμπάρι. Αυτή εδώ. Πελάτες. Πελάτες, τι πελάτες? Έτσι είναι οι πελάτες, ενώ του κάτι 25 χρόνια να μείνουν εδώ. Τι λες πελάτες, σαν ακόμα κάθε βράδυ? Όχι, δεν τους έχω ξαναδεί. Ο πατέρας μου τον ήξερε. Να ορίστε που σας έλεγα ότι είναι οικογενειακό ξενοδοχείο. Εδώ έρχονται αξιοπρεπείς οικογενειάρχες και μένουν. Και βλέπουν έτσι και λίγη τσόντα για να ανάβουν τα αίματα. Πώς είπα το όνομά σας? Λάμπρος Φουντούκης. Κύριε Φουντούκη, σε ωραίο ξενοδοχείο βρήκατε να έρθετε. Αν δεν πάθετε και καμιά αρρώστια. Έλασε μαζί μας.
Όχι, εγώ να ετοιμαστώ να φύγω. Μην πιάνεις τίποτα εδώ. Θέλω να πάρω τα πράγματά μου. Θα φύγουμε τώρα. Εσύ τι λες, να μείνουμε? Εγώ και με τη σκέψη μόνο ότι μπορεί να ξαπλώσω ξανά σε αυτό το κρεβάτι, ανατριχιάζω. Σωστά. Πάντως, ελπίζω να πιστεύεις ότι δεν είχα ιδέα, Σε πιστεύω. Αφού έστειλε τον αδερφό μου. Αυτός ήταν ο αδερφός σου. Ποιος? Με τις μπιζάμες. Ναι. Ο Δίδυμος. Είδες πως ηρυκνώθηκε. Λες να το έπαθε που ήρθε εδώ μέσα. Φεύγουμε. Πού πάμε? Εγώ θα πάω σπίτι μου. Έχεις θυμώσει? Γιατί? Που σε έφερα εδώ μέσα. Όχι, αλλά γιατί μου είπες ψέματα για τον αδερφό σου. Ντρεπόμουν. Για την εμφάνισή του. Όχι, είναι παραστατημένος άνθρωπος. Και από εμφάνιση δηλαδή. Τι να σου λέγα, ότι έχω ένα αδερφό που τον κατέστησα από τα δέντρα που έτρωγε μπανάνες. Δεν γελάς το χιούμορ μου. Μου έχει κοπεί το κέφι. Σωστά. Λοιπόν, θα με πας σπίτι μου? Θα σε πάω και δεν... Θα τηλεφωνηθούμε. Κατάλαβα. Ωραίο είναι. Σας αρέσει? Εσάς? Πώς? Εσένα, Μαργαρίτα? Καλό είναι. Λοιπόν, εδώ θα δίνουμε τις δεξιώσεις μας. Ποιες δεξιώσεις μας? Σωστά. Έτσι που το βλέπω τώρα, ούτε για δεξιώσεις κάνει. Έχει και μια ιδιάζουσα μυρωδιά, Τι ήταν πριν Σταύλος? Μα τι λέτε? Αφήστε, θα το κάνουμε... να. Εδώ θα μπει το πάλκο. Ποιο πάλκο, καλέ? Στούντιο τηλεοράσεως δεν θα το κάνουμε. Να, δεν θα πιάσει. Καλύτερα το κάνουμε σκυλάδικο. Εκεί θα μπει η ορχήστρα, τα μπουζούκια, εκεί οι τραγουδίστρες με τα ντέφια. Θα κλείνουμε και τίποτα χορούς σε σωματεία. 40 χορούς να κλείσεις απόκριες, τα έχουμε οικονομήσει. Μα σας παρακαλώ, τι λέτε? Εγώ έχω κάνει ειδικές μονώσεις για να μην ακούγεται ο ήχος. Καλύτερα. Θα γίνει το κρυφό σκυλάδικο. Πώς λέμε το κρυφό σχολείο? Μα πείτε του, κυρία Κάργα. Τι να μου πει, κύριε, αφήστε, θα της πω εγώ. Δεν το κατάλαβες ότι πέσαμε από τη σκύλα στη Χάριδη? Εμένα λέει σκύλα, σας παρακαλώ. Όχι, γιατί και κάποιοι άλλοι θέλουν να της πουλήσουν ένα στούντιο χωρίς μηχανήματα. Ένα ερείπιο δηλαδή. Καταρχήν δεν είναι ερείπιο. Το έχω φτιάξει ειδικά για στούντιο. Και δεύτερον, ποιος σας είπε ότι το πουλάω? Είπαμε να συνεταιριστούμε. Εγώ θα βάλω το στούντιο. Και αυτοί τα μηχανήματα. Και όταν λέμε μηχανήματα, έχεις υπόψη ότι χρειάζεται? Ναι, λεφτά έχουμε. Να φάνε και οι κότες. Το έχεις ξαναπεί αυτό. Δηλαδή ο κύριος θα βάλει τα 4 ντουβάρια και εσύ θα βάλεις τις κότες. Τα μηχανήματα. Και φαντάζομαι και τα λεφτά που χρειάζονται για να ξεκινήσει ο σταθμός. Άδεια έχετε? Όχι ακόμα, αλλά έχω μέσα. Θα την πάρω αμέσως. Και στο κάτω-κάτω όλοι οι σταθμοί που λειτουργούν πειρατικοί είναι. Ποιος έχει άδεια? Μάλιστα. Θα γίνουμε και πειρατές. Και τι θα κάνουμε σε αυτό το mini στούντιο? Θα ξεκινήσουμε με talk show. Talk show, μάλιστα. Συνεντεύξεις. Θα καθόμαστε 2 πολυθρόνες και θα συζητάμε. Και εμένα ποιος θα είναι ο ρόλος μου εδώ μέσα? Μήπως νομίζεις ότι έχω φιλοδοξία να πάρω συνέντευξη από το Μητσοτάκη? Πολύ δύσκολος είσαι. Για πες του εσύ, ρε, εύκολη, τι γνώμη έχεις? Δεν μου λέτε. Επέκταση δεν γίνεται. Τι έχει πίσω από αυτό τον τοίχο? Χωράφια. Ωραία. Θα τα καλλιεργήσουμε να γίνουμε και αγρότες. Και επί τη ευκαιρία γυρίζουμε και ένα αγροτικό σύριαλ. Αχ, δεν σ' αρέσει τελικά. Παίζει ρόλο. Εσύ είπες είσαι παραγωγός, δικάσουν τα λεφτά, αποφάσισε ό,τι θέλεις. Εσύ, παιδί μου, άμα έρθεις και το δεις έτοιμο, τελειωμένο. Με τα μηχανήματά του, με τα φώτα του. Πέσει και αυτός ο τοίχος, δεν ξέρω, εδώ μου κάθεται. Και ανοίξει ο χώρος και γίνει ένα κανονικό τηλεοπτικό στούντιο. Δεν σ' αρέσει? Και αργότερα μπορούμε να συνδεθούμε και με δορυφόρο. Θα μεταδίδουμε εκπομπές σε ξένα τηλεοπτικά κανάλια. Αχ, να σου πω, φαντάζεσαι να γίνεις παγκοσμίου λήψεως? Όχι, μαντάμ, δεν είναι ραδιόφωνο. Παγκοσμίου φήμης θέλετε να πείτε. Και μπορώ να πω πως έχει τα προσόντα. Ladies and gentlemen, Mr. Harry Priestley.
τίποτα. Μου φάνηκε πως έφυγες, πως δεν ήσουν παρόν. Δεν ήμουνα. Ήμουνα παρόν εκεί που έπρεπε να είμαι. Εκεί που είναι ο στόχος μου. Προχωρήστε. Φτιάξτε το στούντιο, κάντε το σταθμό. Κάντε τον πρώτο τηλεοπτικό σταθμό στη χώρα. Κάσε τον σε μένα να τον προχωρήσω. Να τον φτιάξω παγκόσμιο. Να βγάλω την ελληνική τηλεόραση από την απομόνωση. Να της δώσω μια θέση στην ιστορία. Μα πού πάει? Θα έχει ραντεβού με την ιστορία, πάει να τη συναντήσει. Θα συναντηθούμε στους δικηγόρους, γεια σας. Ευτυχώς που υπάρχουν και αυτά τα ψώνια. Αλλιώς πώς θα επιζούσε η τέχνη. Άρε, σαν το σπίτι σου δεν είναι πουθενά. Τι ξενοδοχεία μου λες. Και αυτό τι ξενοδοχεία. Πώς δεν μας έβαλαν στην κλούβα να μας πάνε στο Ιθόν μαζί με τις ιέρειες που είχαν μαζέψει εκεί μέσα. Πάρε καλά. Τώρα θα πρέπει να φύγω, να τα αποχωριστώ. Να πάω στην Αμερική, να μπω σε περιπέτειες. Άρε Ζαχαρία, ποτέ δεν ησυχάσεις. Σε κυνηγάει το παρελθόν. Αν άλλαζα το πρόσωπό μου, έκανα πλαστική, να μην γνωρίζομαι, να χαθώ στο ανώνυμο πλήθος, να μην ξαναβρει κανείς, μαζί με τα 20 εκατομμύρια. Σκάσε Ζαχαρία, πάλι σε πειρασμό μπαίνεις. Ηρέμησε Ζαχαρία, ηρέμησε αγόρι μου. Και η τσάντα, τι να γίνεται η τσάντα, έχω μια ανησυχία, τη φυλάει καλά αυτός. Θα κοιμάται ο Λαύρος. Ποιος? Ποιος είσαι? Ποιον θέλεις? Τον Τόλι. Ποιος είσαι? Ζαχαρίας εδώ. Εσύ ποιος είσαι? Τόλης, ποιον θέλεις? Το τούβλο. Τον Τόλι λέω ρε, ποιον να θέλω? Δεν ξέρω. Εσένα ρε. Ο πατέρας σου είναι κάτω. Α, αυτόν θέλεις? Όχι ρε, εσένα ρε. Έλα πάνω ρε. Έρχομαι. Τι είναι αυτός ρε? Αυτός πρέπει να γίνει δωρητής στο εγκεφάλο του, να τον μεταμορφώσουν άμα θέλουν να φτιάξουν κάνα καινούριο Αϊνστάιν. Σιγά ρε, κοιμούνται ρε, κοιμούνται ρε. Εμπρός. Ποιος? Τι θέλεις ρε πότικε? Τι θα γίνει τώρα, κάθε λίγο και λιγάκι θα με τσεκάρεις μέχρι να φύγω? Σοβαρά, τέτοια εντολή έχεις? Ωραία, με τσεκάρισες, άι παράτα με. Τι, η τσάντα είναι ασφαλής. Ναι, τη φυλάει ένα ντουβάρι. Ναι, έχει σταθεί μπροστά το ντουβάρι και δεν μπορεί να τον διαπεράσει κανένας. Να είσαι ήσυχος, να είσαι, ναι. Ναι, άι παράτα με τώρα, ναι. Τελικά εγώ δεν έχω ιδιωτική ζωή. Ελέγχομαι από όλους. Από τον αδερφό μου, από τις συμμορίες. Σιγά, θα μου το ξυπνήσουνε, ρε. Τι χτυπάς, ρε, τα κουδούνια? Τι να χτυπήσω? Την καμπάνα, ξέρω εγώ. Έλα μέσα. Δεν μου λες, ο πατέρας σου είναι κάτω? Λείπει. Πήγε να πληρώσει τη ΔΕΗ. Εσείς του δώσατε το λογαριασμό? Δεν ξέρω. Μη σας το κόψουν. Η τσάντα. Ποια τσάντα? Ρε εσύ μην απαντάς αμέσως πριν σκεφτείς και τον κάνεις τον άλλον και χτυπάει πίεση 25 ρε. Η τσάντα ρε που σου έδωσε να φυλάξεις. Α, η τσάντα. Ναι, είναι εντάξει. Όταν λες εντάξει, τι εννοείς, σαν την έγδαρα πουθενά? Ναι, σε κάνα τείχο ρε για να τη βάψουμε. Και δεν κάνει να σου φωνάζω γιατί πέφτει η ασφάλεια. Μ' ακούς τώρα? Ναι. Η τσάντα που σου έδωσαν την κλειδώσει στο απόρριτο. Όχι, στο ντουλάπι την έκλεισα. Που είναι απόρριτο. Όχι, καρδιά είναι. Α, δεν είναι κόντρα θαλάσσης. Τέλος πάντων, σε αυτό το ντουλάπι είναι εκεί. Το ντουλάπι εκεί είναι, αφού είναι τυχισμένο, πού να πάει? Βόλτα στο Σύνταγμα, ρε. Εσύ σε ξύπνησα πρωί και ακόμα το μυαλό σου ζέλε, δεν έχει πήξει. Πρόσεξε με, ρε. Σου έδωσα μια τσάντα. Ναι. Εχθές. Ναι. Το παραδέχεσαι? Ναι. Και σου είπα, τι σου είπα, να τη φυλάς σαν κόρη. Για κόρη δεν μου είπες τίποτα, δεν θυμάμαι. Σαν κόρη οφθαλμού, ρε. Α. Και μου είπες, τι μου είπες? Να την κλειδώσω στο ντουλάπι που δεν πλησιάζει κανείς γιατί απαγορεύεται. Ναι, έχω τα εργαλεία μου μέσα. Και κλειδώνει και δεν έχει άλλο κλειδί. Ναι. Και εσύ την κλείδωσες. Ποια? Την τσάντα. Α, ναι, και έχω πάθει άγχος, Γιατί? Γιατί σου είχα δώσει όρκο
και όλη τη νύχτα έκοβα βόλτες μπροστά στην τουλάπα, μην έρθει κανείς και την πειράξει. Και όχι τίποτα άλλο, μπήκα σου κανένα εργαλείο. Τι του λες τώρα? Πάντως δεν πλησίασε κανείς. Όχι. Μπράβο. Μπράβο, Λεβέντη μου, τσολιά μου. Τσεκάρεις όμως να δεις αν είναι μέσα. Μέσα θα είναι δηλαδή, αφού δεν πλησίασε κανείς, αλλά καλό είναι που και που να ρίχνουμε καμιά ματιά έτσι, να είμαστε ήσυχοι. Μέχρι να την πάρω δηλαδή. Δεν έχω ανοίξει την τουλάπα. Από πότε? Από χτες. Καλά, μέσα θα είναι, αλλά πήγαινε ρίξει μια ματιά να το επιβεβαιώσουμε. Έγινε. Άντε, παλικάρι μου. Άντε. Άκου, φύλαγε όλη τη νύχτα την τσάντα. Ούτε υλικό σκύλο να ήταν. Χάλια κοιμήθηκα. Όλο ανησυχία ήμουνα. Πια πολύ σαμπάνια χθες. Βρε! Βρε εσύ! Έλα, Λαμπρό, φώναξες. Τι έπαθα αυτό? Εγώ θέλω να του δώσω αυτή τη δρομοτσάντα, την πάει στο θεωρώ. Τι μου τη φόρτωσε? Τόσο χάλια είμαι που τρόμαξε που με είδε και ξεράθηκε. Τόσο χάλια είμαι.